Καλησπέρα σας κυρίες και κύριοι, καλώς ήρθατε επί του πιεστηρίου και καλή εβδομάδα να έχουμε. Είναι Δευτέρα 3 Νοεμβρίου. Να πούμε καλό μήνα εμείς Μάκη Κουρί, γιατί δεν έχουμε πει στους φίλους μας. Έτσι, από την... Καλό μήνα. Καλό Νοέμβριο να έχουμε. Φτάσαμε γιορτές. Έχουμε ακόμα ένα δίμηνο μέχρι τις γιορτές. Τρέχει ο χρόνος, τρέχει και ο πολιτικός χρόνος, τρέχουν και οι πολιτικές εξελίξεις οι οποίες είναι αρκετές σήμερα και έχουμε την καλή παρέα για να τους κουβεντιάσουμε. Να πούμε καλησπέρα στον Νίκο Φελέκη, τον συνάδελφο διευθυντή του Matrix 24, του Ιστότοπου, τον οποίο καλησπερίζουμε, που είναι μαζί μας. Και να πούμε μια μεγάλη σπέρα στην τροφιά μας κατευθείαν. Ο κ. Νικήτας Κακλαμάνης, βουλευτής της Νέας Δημοκρατίας, στην πρώτη περιφέρεια της Αθήνας. Καλώς ήρθατε. Ο κ. Γιάννης Μπαλάφας, μέλος πολιτικής γραμματείας του ΣΥΡΙΖΑ. Καλησπέρα και σε εσάς. Και στον κ. Νίκο Μπίστη. Και υποψήφιος του ΣΥΡΙΖΑ στη Β' Αθηνών, αφού αυτός δεν τα λέει, τα λέω εγώ. Υποψήφιος στη Β' Αθηνών, όποτε γίνουν εκλογές. Τα λες την τελευταία στιγμή. Ο Νικήτας τα ξέρει τα εκλογικά. Σωστό και αυτό. Τα λέμε αυτά, σωστά. Εσείς πάμε στην πρώτη Αθηνών. Λοιπόν, ο κ. Νίκος Μπίστης, τέλεχος της Δημοκρατικής Παράταξης. Καλησπέρα και σε εσάς. Υποψήφιος πού? Μπορεί και πουθενά. Φαντάζομαι αν είστε. Αρκετά έχουμε κατέβει. Αν είστε στη Β' λογικά θα είστε. Στη Β' έτσι δεν είναι, αν είστε. Θα δούμε. Λοιπόν, ο κύριος Γιώργος Τούσας, πρώην Ευρωβουλευτής, μέλος Κεντρικής Επιτροπής του ΚΚΕ. Καλησπέρα κύριε Τούσα και σε εσάς. Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε. Και ένα πρόσωπο που δεν προέρχεται από τον πολιτικό χώρο, ο πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου Ελλάδας, κ. Χρήστος Σπίρτζης, τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εκπροσωπεί όμως δεκάδες χιλιάδες επαγγελματίες του συγκεκριμένου χώρου, οι οποίοι περνάνε πάρα πολύ δύσκολα, ειδικά τα τελευταία χρόνια. Βρίσκονται σε πολύ. Ο Σπίρτζη μοιάζει με αυτό που λέμε ο στενός και ευρύτερος δημόσιος τομέας. Ναι. Είναι ο στενός και ευρύτερος πολιτικός χώρος. Είναι σίγουρα στον ευρύτερο πολιτικό χώρο. Και δραστηριοποιείται δεν ξέρω, αυτά θα τα πολύ. Εσείς. Νομίζω εκπροσωπεί και μια κίνηση που. Αυτό είπα. Στον χώρο του Πασόκ, της αριστεράς του. Έχουν φύγει νομίζω από το Πασόκ. Θα μας τα πει. Όχι, εκτός σοσιαλιστικού χώρου. Ναι. Μια που έχει μετακινηθεί το Πασόκ από το σοσιαλιστικό χώρο, κάποιοι έχουν μείνει εκεί. Ούτε στη Δημοκρατική Παράταξη δηλαδή μετέχετε? Όχι, βέβαια. Όχι, δεν συμμετέχει. Λοιπόν, θα τα δούμε όλα αυτά στη συνέχεια. Λοιπόν, πριν πάμε στους καλεσμένους μας, να δούμε λίγο πώς τρέχει η επικαιρότητα σήμερα. Είχαμε καταρχήν συναντήσεις κορυφής στο Προεδρικό Μέγαρο. Πρώτα τη συνάντηση Παπούλια Τσίπρα. Δέχθηκε στο Προεδρικό Μέγαρο ο κύριος Παπούλιας τον πρόεδρο του ΣΥΡΙΖΑ το μεσημεράκι, το απομεσήμερο. Και το απόγευμα είχαμε συνάντηση του Πρωθυπουργού με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Δύο συναντήσεις, από τις οποίες τι θα μπορούσαμε να πούμε? Εγώ νομίζω ότι διαβλέπω ότι πρέπει να υπάρχει κάποια διάσταση Παπούλια Πρόεδρο Δημοκρατία με κυβέρνηση. Και προσεχάμε με τον Σαμαρά. Αν δει κανείς τον Πρωθυπουργό μόλις βγήκε από τις δηλώσεις του, θα τον δει θυμωμένο, οργισμένο. Και νομίζω ότι ο κ. Παπούλιας ήταν σε εντελώς διαφορετική γραμμή πολιτική από τη γραμμή που έχει ο κ. Σαμαράς. Όχι σε σύγκληση πολιτικών αρχηγών, όχι σε συνένεση, όχι σε συνάντηση με τον αρχηγό της Χρυσομερής Αντιπολίτευσης. Νομίζω ότι ο κ. Παπούλιας, ενδεχομένως ότι τελειώνει τη θητεία του, θα ήθελε να καταγράψει και με δεδομένη την ένταση που υπάρχει στα εθνικά θέματα και ιδιαίτερα στο Κυπριακό, αλλά και στα εσωτερικά, θέλησε να προκαλέσει μια συνένεση, όπως την έχει είπε, μια πολιτική, την ελάχιστη πολιτική συνένεση. Αυτό ακριβώς. Ναι. Ελάχιστη πολιτική συνένεση. Και έμεσα υπονοούσε ότι θα πρέπει να γίνει μια σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών. Ο κ. Σαμαράς φαίνεται ότι καταρχήν ήταν σε εντελώς αντίθετη γραμμή από τον κ. Σαμαρά. Ο κ. Σαμαράς ποτέ δεν έχει δεχτεί ότι μπορεί να καθίσει στο ίδιο τραπέζι με τον αρχηγό της Χρυσομερής Αντιπολίτευσης ή πολύ περισσότερο σε μια σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών. Ναι, ο κ. Σαμαράς το θέτει τη συνένεση μόνο στο κομμάτι της εκλογής Προέδρου της Δημοκρατίας. Δηλαδή στο ότι να υπάρξει, να βρεθεί συνένεση για να εκλεγεί νέος Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Νίκο Φελέκη, νομίζω ότι εκεί επικεντρώνει το κομμάτι της συνένεσης και της συνεννόησης. Εγώ και πριν ότι ενδεχομένως και αυτές οι δύο συναντήσεις να ήταν πρωτοβουλία του Πρόεδρου της Δημοκρατίας. Και αν θυμηθούμε ότι είχαν οριστεί για την ίδια μέρα. Η συνάντηση με τον κ. Σαμαρά, τον Πρωθυπουργό, ήταν κανονισμένη για την Πέμπτη. Και την Παρασκευή ξαφνικά ανακοινώθηκε στις 2:25, στις 1 ήταν η συνάντηση με τον Πρωθυπουργό και στις 2:25 είχε ανακοινώθηκε την Παρασκευή με ανακοίνωση της Προεδρίας, χωρίς να λέει ποιος τη ζήτησε, ότι θα συναντηθεί και με τον αρχηγό της Χρυσομερής Αντιπολίτευσης στις 2:25. Και μετά μεσολάβησε η μεθόδος, εγώ λέω, ότι θα μπορούσε να γίνει η ορκομοσία του κ. Δένδια και του κ. Σχρέγα την Τρίτη το πρωί. Αλλά δεν ήθελε να προηγηθεί ενδεχομένως, αλλά δεν είπε λέξη ο κ. Σαμαράς, τα είπε, βγήκε έξω
για την πρόταση του. Μισό λεπτό να την ακούσουμε. Τη δήλωση επειδή είναι και σύντομη του κ. Σαμαρά και να γυρίσουμε. Μην ακούσουμε τι είπε ακριβώς ο κ. Σαμαράς. Είναι μικρή η δήλωσή του. Ο κύριος Τσίπρας ζήτησε πάλι απόψε πρόωρες εκλογές. Αυτό δηλαδή το οποίο δεν θέλει, απέφχεται ο ελληνικός λαός και εκείνο το οποίο φοβούνται οι ξένες αγορές. Είχα την ευκαιρία να επαναλάβω ότι πρόωρες εκλογές δεν θα γίνουν. Γιατί έχω τη βαθιά πεποίθηση ότι οι Έλληνες βουλευτές, υπεύθυνα σκεπτόμενοι, το Φεβρουάριο θα εκλέξουν νέο πρόεδρο της Ελληνικής Δημοκρατίας. Διανύσαμε πολύ δρόμο, πάρα πολύ δρόμο, για να τα τινάξουμε όλα στον αέρα. Αυτή είναι η δήλωση του κ. Σαμαρά. Να προσθέσουμε ακόμα ένα σχόλιο πριν δώσει τη δική του ερμηνεία ο Νίκος, ότι χρησιμοποιεί τη λέξη ο κ. Παπούλιας χιονοστιβάδες προβλημάτων. Που ο κ. Σαμαράς ποτέ δεν το έχει δεχτεί αυτό το πράγμα. Πρέπει έχει πει ότι ξεπεράσαμε τα προβλήματα. Ομόθυμα όλα αυτά τα οποία επέρχονται ως χιονοστιβάδες, είπε χαρακτηριστικά ο κ. Παπούλιας. Μια φράση που χρησιμοποίησε. Λοιπόν, για να ακούσουμε και τον Νίκο Φελέκη. Καταρχήν να πούμε ότι υπάρχει ένα παρασκήνιο, όπως είπε και ο Μάκης. Η συνάντηση με τον κύριο Παπούλια του Πρωθυπουργού ήταν για το μεσημέρι. Αυτό άλλαξε όταν ζήτησε και ο κύριος Τσίπρας να υπάρξει συνάντηση, ο οποίος προφανώς κύριος Τσίπρας ήθελε να απαντήσει στον κύριο Σαμαρά σε όσα θα συζητηθούν με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Μετά από αυτό άλλαξε χρονικά η ατζέντα, προηγήθηκε ο κύριος Τσίπρας, οπότε περίπου του στερήθηκε η δυνατότητα να απαντήσει στις δηλώσεις τις οποίες θα έκανε ο κύριος Σαμαράς. Και πήγε το απόγευμα μετά και την ορκομοσία. Βεβαίως να πούμε ότι η ορκομοσία δεν μπορούσε να γίνει νωρίτερα γιατί ο κύριος Παπούλιας έλειπε το τριήμερο, ήρθε την Κυριακή το βράδυ, ήταν προγραμματισμένο να γίνει τη Δευτέρα, αλλά όπως είδαμε παρενευλήθη τώρα και ο κύριος Κουβέλης, ο οποίος θα συναντηθεί αύριο. Εκεί ο κύριος Κουβέλης θα θέσει το θέμα της σύσκεψης των πολιτικών αρχηγών για να αντιμετωπιστεί το θέμα του χρέους. Εδώ υπάρχει ένα ολόκληρο πλέγμα σχέσεων, θα έλεγα εγώ. Και ο κύριος Σαμαράς μιλάει. Εγώ διαφωνώ ότι δεν λέει για συνένεση. Θέλει το μίνιμουμ και το ελάχιστο της συνένεσης, αυτό που είπε και ο Παπούλιας, αλλά το θέλει σε σχέση με τη διαπραγμάτευση για το χρέος. Και σου λέει δεν θέλω να κάνω σύσκεψη πολιτικών αρχηγών, και αυτό ήταν δηλαδή που ήθελε να αποφύγει, γιατί εκεί ο Τσίπρας θα έθετε θέμα να πάμε σε εκλογές και μετά να εκλέξουμε πρόεδρο. Εδώ βλέπουμε ότι υπάρχει επίσης μια διαφοροποίηση της γραμμής του ΣΥΡΙΖΑ, ενώ μέχρι τώρα έθετε θέμα πρόωρων εκλογών οπωσδήποτε, τώρα έχει υποχωρήσει κατά ένα κλικ, ας το πούμε, και λέει να συμφωνήσουμε, θα πάμε σε εκλογές και να συμφωνήσουμε να εκλέξουμε και πρόεδρο. Έχω την εντύπωση ότι παίχτηκε και στο ΣΥΡΙΖΑ, θα μας τα πει βέβαια και ο κύριος Μπαλάφας, ότι θα ήταν και ένα θέμα, θα μπορούσαν να συμφωνήσουν να εκλεγεί πρόεδρος της Δημοκρατίας και να συμφωνήσουν να γίνουν εκλογές σε λίγο χρόνο μετά. Αλλά δημόσια, να υπάρχει δέσμευση, ώστε και η κυβέρνηση να αντιμετωπίσει αυτά τα θέματα τα οποία λέει ότι θα αντιμετωπίσει. Τώρα, για ό,τι αφορά τη σχέση του Σαμαρά με τον Παπούλια, νομίζω ότι δεν ξέρω, ο Μάκης ενδεχομένως να ξέρει καλύτερα. Αυτό το οποίο ξέρω εγώ είναι ότι υπάρχει μια εκτίμηση στο πρόσωπο του κυρίου Παπούλια από την πλευρά του Μαξίμου, η οποία συνίσταται κυρίως στο εξής και συνδέεται με το ποιος ίσως θα είναι το επόμενο πρόσωπο που θα πάει για πρόεδρος της Δημοκρατίας. Δηλαδή στην απάντηση, στην ερώτηση μάλλον, αν θα πρέπει το επόμενο πρόσωπο να είναι πολιτικό ή μη πολιτικό, η απάντηση που δίνεται από τον Μαξίμου είναι ότι θα προτιμούσαμε να είναι πολιτικό, γιατί σκεφτείτε, αν δεν ήταν πολιτικό πρόσωπο, πόσο θα άντεχε στην πίεση, ιδιαίτερα με τις πράξεις νομοθετικού περιεχομένου που κυβέρνησε αυτή η χώρα, αν θα άντεχε ένα μη πολιτικό πρόσωπο στην πίεση η οποία υπήρξε. Ο Παπούλιας, μάλιστα λένε, απεδείχθη παλικάρι και αγωνιστής. Ίσως επειδή είναι η τελευταία του θητεία, ήθελε να βάλει πλάτη στην κρίση, στήριξε την κυβέρνηση. Αυτό είναι η θεωρία από την πλευρά της κυβέρνησης, βεβαίως, έτσι. Ναι. Για τον κύριο Παπούλια. Όχι, σου λέω, δεν ξέρω αυτό που είπε ο Μάκης, ότι υπάρχει μια κόντρα μεταξύ. Ενδεχομένως να υπάρχει. Ναι. Αλλά η άποψη είναι αυτή, ότι ο Παπούλιας έβαλε πλάτη στα δύσκολα. Μάλιστα. Κατηγορήθηκε, επικρίθηκε. Εγώ νομίζω ότι παραέβαλε κιόλας. Κατηγορήθηκε, επικρίθηκε.
Ναι. Αυτοί το πιστώνουν από την πλευρά της κυβέρνησης και λογικό είναι. Δεν έφερα αντίρρηση σε τίποτα. Απλώς το ανέφερα για το αν θα πρέπει να είναι πολιτικό ή μη πρόσωπο, γιατί και οι εξελίξεις αργότερα θα είναι όντως. Λίγο το θέμα είναι όμως αυτά τα 10 χρόνια, θα έλεγα, όχι μόνο στα τελευταία 5, αλλά και στα χρόνια της κρίσης, ποτέ δεν μίλησε για συνένεση. Ο κ. Παπούλιας ποτέ δεν είπε αυτή τη φράση. Το ελάχιστο. Πουθενά δεν το είχε πει. Ανέκαθεν ήταν συνενετικός πρόεδρος. Όχι, ποτέ δεν είπε. Και δεν προκάλεσε ποτέ μια τέτοια κουβέντα ότι πρέπει να γίνει μια θέση υπουργικών αρχών. Τώρα, βέβαια, έχουμε δύο κρίσιμα θέματα. Ένα είναι η τελική συμφωνία για το χρέος και το δεύτερο είναι η όξυνση των σχέσεων με την Τουρκία. Σε αυτά χρειάζεται. Εσύ δεν θεωρείς ότι χρειάζεται ένα έστω μίνιμουμ συνένεσης, τουλάχιστον στα θέματα τα λεγόμενα εθνικά. Στα εθνικά ασφαλώς. Ναι. Για τα οποία εθνικά σήμερα, δεν έγινε παραμικρή νήξη ούτε από τον έναν ούτε από τον άλλον. Και στη δευτερολογία είπε ο κ. Παπούλιας εθνικά. Παπούλιας είπε στη δευτερολογία. Ότι ενδεχομένως επειδή ήμουν υπουργός εξωτερικών να έχω τέτοιο. Ναι. Αλλά εγώ θεωρώ ότι θα πρέπει να υπάρχει μίνιμουμ συμφωνίας και στο θέμα του χρέους. Λοιπόν, τώρα. Δεν μπορεί Νίκο, από την μια στιγμή στην άλλη να ζητάς τον έναν όποτε αλακάρτ, έλα τώρα που σε θέλω να βάλεις πλάτη. Λοιπόν, 2 χρόνια δεν το κάνουμε. Να προχωρήσουμε και να βάλουμε τους καλεσμένους στην κουβέντα μας. Ξέρω γιατί κουβεντιάζουμε μεταξύ μας μόνο. Να πούμε άλλα 2 πράγματα από την επικαιρότητα και να πάμε στους καλεσμένους μας. Υπάρχει μια δημοσκόπηση της ΡΑΣ, η οποία δημοσιεύτηκε σήμερα στο ifmerida.gr, στον ιστότοπο. Της ΡΑΣ, ναι. Στη δημοσκόπηση αυτή, την οποία θα τη δούμε αναλυτικά συνέχεια, φαίνεται πως ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πάρει εγκεφάλι της τάξης του 5,3%. Η παράσταση νίκης είναι εντυπωσιακή, ξεπερνάει το 72%. Λένε πολλοί πως αυτό είναι το πιο σημαντικό στις δημοσκοπήσεις, η παράσταση νίκης και όχι τόσο η πρόθεση ψήφου. Είναι συντριπτική η παράσταση νίκης υπέρ του ΣΥΡΙΖΑ. Είπαμε ότι ξεπερνάει το είναι 72,2%. Ενώ έχει και ένα άλλο εντυπωσιακό στοιχείο, να το δούμε στη συνέχεια και αυτό. Υπάρχει ερώτηση για το ενδεχόμενο να υπάρχει κόμμα Παπανδρέου, όπου εκεί ένα 4,6% απαντάει ότι θα ψήφισε ένα κόμμα Παπανδρέου. Την ίδια στιγμή στην ίδια δημοσκόπηση το Πασόκ παίρνει 4,1%. Το οποίο είναι εντυπωσιακό. Είναι πιο χαμηλό το ποσοστό που παίρνει το Πασόκ από ότι θα έπαιρνε ένα κόμμα Παπανδρέου. Και σήμερα επίσης υπάρχει η ρύθμιση για τα κόκκινα δάνεια, για τα επαγγελματικά, που κατατέθηκε στη Βουλή, όπου λένε κάποιοι ότι είναι μια σχετικά ικανοποιητική ρύθμιση. Τι για τα στεγαστικά δεν κατατέθηκε. Εξαγγέλθηκαν προθέσεις, οι οποίες, προσωπική μου άποψη, αλλά και αυτούς που το πρώτο ρεπορτάζ που κάνει, είναι εντελώς θολό τοπίο. Μια ρύθμιση η οποία δεν δείχνει εκ πρώτης όψεως ικανοποιητική, δεν δείχνει να απαντάει στα ερωτήματα του κόσμου. Δεν κάνει κανένα κούρεμα. Και αφορά εκατοντάδες χιλιάδες οικογενειών στη ρύθμιση για τα στεγαστικά καταναλωτικά. Ναι, αυτό λέω. Ενώ τα επαγγελματικά δείχνουν να είναι μια σχετικά καλή ρύθμιση. Δείχνουν, λέω, και αυτή είναι και η πρώτη αντίδραση, νομίζω, από τους φορείς, τους αρμόδιους. Για τα καταναλωτικά και τα στεγαστικά, που είναι τα πολλά, τα στεγαστικά κυρίως, η ρύθμιση αυτή, οι προτάσεις μάλλον που έχουν γίνει, δεν δείχνουν να είναι ιδιαίτερα καλές. Είδαμε και στο δελτίο ειδήσεων νωρίτερα. Η βασική επισήμανση που κάνουν είναι ποιος θα κάνει τράπεζα τη διαπραγμάτευση. Ναι. Και ποιος θα αποφασίζει. Αν της αρέσει η τράπεζα ο Κουρίας, δεν της αρέσει ο Ξενάκης, ποιος θα τον λύσει. Άσε που οι τράπεζες δεν έχουν συμφωνήσει. Δηλαδή, ο κ. Δένδιας είπε σήμερα ότι μία τράπεζα με 2 από τις 4 τράπεζες έχουν συζητήσει και η μία μόνο δέχεται αυτή τη ρύθμιση και άρα έχει συζήτηση ακόμη μπροστά και με την Τρόικα. Λοιπόν, αυτή είναι έτσι πάνω κάτω η. Πάντως η εντύπωση και εμένα αυτή είναι ότι τα επαγγελματικά επιχειρηματικά είναι μια καλή ρύθμιση. Αυτό ακούω. Υπάρχει μια συνένεση. Τώρα στα στεγαστικά όντως δεν είναι ακόμη ρύθμιση, δεν ξέρουμε. Δεν είναι ρύθμιση. Αλλά υπάρχει αντίδραση. Αυτό το πρώτο πράγμα που είδαμε τον κύριο Δένδια πάντως δεν δείχνει να είναι ικανοποιητικό. Είναι το βασικό αυτό που επισημαίνω ότι ποιος θα αποφασίσει. Πρέπει να είναι ένας μηχανισμός. Ποιος θα αποφασίσει αυτό. Λοιπόν. Ένας διευθυντής της τράπεζας. Και είναι θέμα που ενδιαφέρει. Λοιπόν, θα πάμε να τα δούμε το θέμα των δανείων πιο μετά. Και η ρύθμιση θα τα περιλάβει. Και τη δημοσκόπηση. Και τη δημοσκόπηση θα τη δούμε πιο μετά. Θα έχουμε και την κυρία Μαρία Καρακλείου, μια από τη ΡΑΣ, θα μας πει περισσότερα για τη δημοσκόπηση αυτή. Να δούμε όμως λίγο αυτά τα προεδρικά και αυτά που συνέβησαν σήμερα στο Προεδρικό Μέγαρο, κύριε Κακλαμάνη, και να ακούσουμε και τη δική σας εκτίμηση σε σχέση με αυτά που είδαμε και ακούσαμε. Να ξεκινήσω από τον κύριο Τσίπρα. Ο κύριος Τσίπρας πήγε και έβαλε 2 θέματα. Εκλογές και πρόεδρος Δημοκρατίας. Ο επόμενος εννοώ. Ναι. Κατά την άποψή μου, πήγε να εμπλέξει τον πρόεδρο των ΙΝ της Δημοκρατίας σε κάτι που είναι πάνω από τα καθήκοντά του που απορρέουν από το Σύνταγμα. Να τον εβάλει έμεσα πλην σαφώς να λειτουργήσει υπέρ του να γίνουν εκλογές πριν γίνει η εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας. Λειτουργώντας κατά την άποψή μου εξωθεσμικά. Δεν ξέρω τι του απήντησε ο κ. Παπούλιας, αλλά αυτός ήταν ο στόχος. Επειδή το πρώτο εξάμενο, τους 12 που έγιναν εκλογές ζητάει ο ΣΥΡΙΖΑ, χρησιμοποίησε και αυτό το θέμα. Πάμε στον πρόεδρο τώρα της Δημοκρατίας.
Εδώ σε αυτή την εκπομπή σας είχα πει, σας είχα προβλέψει ότι πιθανότατα ο ΣΥΡΙΖΑ, εντάξει, ο Γιάννης θα πει την άποψη του κόμματος, έχοντας καταλάβει ότι ό,τι ήταν να πάρει από την κέντρο-αριστερά το έχει πάρει, 25%, και για να γίνει πλειοψηφικό ρεύμα, ειδικότερα μάλιστα που τώρα λένε ότι θέλουν και απόλυτη πλειοψηφία, πρέπει να πάρουν κομμάτι της μετριοπαθούς κεντροδεξιάς. Πιθανότατα σας είχα πει, ο πρόεδρος που θα υποδειχθεί και θα στηριχθεί από το ΣΥΡΙΖΑ να είναι διακριτή προσωπικότητα της κεντροδεξιάς. Επειδή αυτό δεν έχει τη δυνατότητα προφανώς μόνος του να το επιβάλλει στο κόμμα του, λόγω αντιδράσεων από την αριστερά του πτέρυγα, πήγε να το επιτύχει μέσω κοινής συνένεσης. Να βγει δηλαδή υποψήφιος κοινός πρόεδρος, κεντροδεξιός, όπου ήταν σαφέστατα πολύ καλό εκλογικό όπλο, ειδικότερα μάλιστα θα είχε αναγγελθεί κατά τη διάρκεια της προεκλογικής περίοδου, και έτσι θα ξεπέρναγε και το σκόπελο της εσωκομματικής. Μας κάνει ζημιά όμως αυτό. Ναι, δεν ξέρω. Μας κάνει ζημιά. Ενώ ο Πασκάλη λέγανε Καραμαΐσα, λέγανε οι αριστεροί ότι δεν ψηφίζουν. Δεν μιλάμε. Ο κόσμος λέμε έτσι. Δεν ξέρω πόση ζημιά θα του έκανε. Δεν ξέρω πόση ζημιά θα του έκανε. Θα έπρεπε να δεξιούσε ψήφους. Ναι, όταν ένα κόμμα δεύει όπως πιστεύουν ή όπως οι δημοσκοπήσεις δείχνουν προς εξουσία, αυτά, Μάκη μου, λιγάκι απαλύνονται τα οποία λες. Πλην όμως, εγώ έχω να κάνω μια ερώτηση στο φίλο μου τον Γιάννη. Παραδείγματος χάρη, γιατί δεν περιμένει να γίνουν εκλογές μέχρι να εκλεγεί πρόεδρος Δημοκρατίας ο κύριος Παπούλιας, ασκεί τα καθήκοντα του πρόεδρου της Δημοκρατίας, και μετά, εφόσον ο λαός τον έχει επιλέξει για πρωθυπουργό, να προκαλέσει τότε εκείνος να ζητήσει από τον κύριο Παπούλια να γίνει σύνοδος αρχηγών με θέμα να ευρεθεί ένας κοινός πρόεδρος. Γιατί δεν περιμένει να γίνει τι, προεδρική εκλογή? Όχι, εκλογές. Εάν δεν βγει πρόεδρος της Δημοκρατίας, εάν δεν βγει πρόεδρος της Δημοκρατίας, να γίνουν εκλογές, και μετά, εάν ο λαός δείξει ότι θέλει τον κύριο Τσίπρα για πρωθυπουργό, ως πρωθυπουργός πλέον, να ζητήσει τη σύγκληση αυτή υπό τον πρόεδρο τον κύριο Παπούλια και να βγει ο κοινός πρόεδρος. Πάντως, αν μπορέσει εγώ να βγει. συμφωνώ με τον Μάκη τον Κουρί. Θεωρώ ότι αν πήγαινε στον Καραμαλή, γιατί αν μιλάμε για κεντροδεξιά, το μόνο πρόσωπο το οποίο έχει εμφανιστεί είναι ο Καραμαλής. Αυτό έχει κλείσει το. Ο Καραμαλής λοιπόν το έχει κλείσει. Δεν θα υπήρχε κάποιο αξιόλογο πρόσωπο από την κεντροδεξιά. Αντίθετα, αν θυμάστε, και θυμάστε νομίζω όλοι. Και μετά να απαντήσει το ερώτημα ο κ. Μπαλάχος. Το 1985, θυμάσαι ειδικά εσύ Μάκη, τη μεγάλη στροφή που έκανε ο Παπανδρέου όταν ήταν να προτείνει και ήταν ήδη κυβέρνηση τον Καραμαλή, και προκειμένου να κερδίσει τις εκλογές, άδειασε τον Καραμαλή, παρότι υπήρχε, λένε, μια καταρχήν συμφωνία, και πήγε στο Σαρτζετάκι. Αυτό που είχε πει ότι πες τον κανέναν. Συμφωνία δεν υπήρχε. Γιατί έγινε μια συνάντηση 15 μέρες πριν, και όταν συναντήθηκε τον κύριο Καραμαλή με τον Μαγαρίτη τον Καραμαλή, εκείνη τότε, όταν του είπε ο Ανδρέας Παπανδρέου να συμφωνήσουμε τι θα κάνουμε από τη Δευτέρα, μόλις εκλεγείς, φοβούμενος ότι θα έχει πολιτικό κόστος, και εγώ νομίζω ότι πράγματι ο ΣΥΡΙΖΑ θα έχει πολιτικό κόστος. Να μεταφέρω το ερώτημα. Λοιπόν, το ερώτημα είναι γιατί δεν περιμένετε, κύριε Μπαλάφα, να πάμε Φλεβάρι-Μάρτι που λέει, να γίνουν η εκλογή διαδικασία από τη Βουλή, να μην τελεσφορήσει η διαδικασία και να πάμε τότε στις εκλογές. Ο Σαμάρας πάντως δεν απάντησε. Ο Σαμάρας έφυγε από εκεί ικανοποιημένος από την πρωτοβουλία. Επίσης, ναι, μεν στη δήλωση μπορεί να μην αναφέρθηκε στα εθνικά μέσα θέματα. Στη συζήτηση αλλά όχι, ναι, και ακριβώς. Το είπε για ποιο λόγο πήγε. Ένα από τα θέματα που πήγε. Το είπε. Δεν το είπε στο τέλος της δήλωσή του. Να διορθώσουμε. Σωστά. Δεν το είπε μέσα. Δεν είχε όμως αυτή η δήλωση, ότι μην υπάρχει ανησυχία για την Κύπρο. Δεν το είπε έξω καθόλου αυτό. Λοιπόν, κύριε Μπαλάφη, διαβατήστε. Νομίζω ότι όλη η πρωτοβουλία, το τι είπαμε και γενικά πώς κινούμεθα, ακόμα και κάποιες προσαρμογές που ο κ. Φελέκης, συνιστούν μια πολιτική από την πλευρά του ΣΥΡΙΖΑ, ενός κόμματος, και δεν το λέω τώρα, δεν είμαι κανένα ψώνιο να εξηγούμαστε, ενός κόμματος που με την ψήφο του λαού πάει να γίνει κυβέρνηση. Είναι φυσικό να λειτουργεί, πάλι μη με παραξηγήσετε, σαν αυριανός πρωθυπουργός, που ενδιαφέρεται πάρα πολύ τι γίνεται στη χώρα του. Πρώτα απ' όλα. Δηλαδή το ζήτημα να μην παραταθεί αυτή η κατάσταση της αβεβαιότητας, της αποσταθεροποίησης. Μην μου πείτε σήμερα ότι η χώρα κυβερνάται φυσιολογικά, σε εισαγωγικά, δεν εννοώ από άποψη συντάγματος, αλλά από άποψη δεδομένων συσχετισμών δύναμης κλπ. Μετά τις ευρωεκλογές δηλαδή έχουμε μια μεγάλη αναντιστοιχία ανάμεσα στο τι θέλει ο κόσμος, ανάμεσα στο μυριόστομο να φύγουνε, το οποίο πιστεύω όλοι το εισπράττουμε, κυκλοφορώντας απλώς στην Αθήνα, έτσι οπουδήποτε αλλού, και τη στάση που δείχνουν οι κυβερνώντες και ο κύριος Σαμαράς και ο κύριος Βενιζέλος. Υπάρχει μια τεράστια αντιστοιχία. Αυτή προσπάθησε να γεφυρώσει ο Τσίπρας. Ακριβώς στη βάση
μιας εθνικής και λαϊκής ανάγκης και όχι μια κομματικής αξίωσης. Διότι σήμερα συνεχίζεται και θέλουν με νέες συμβάσεις και νέες δεσμεύσεις να συνεχίσουν μια πολιτική η οποία καταστρέφει το λαό και ταπεινώνει τη χώρα. Αυτό θέλουμε να σταματήσει. Και επαναλαμβάνω, σαν εθνική λαϊκή ανάγκη και όχι σαν μια κομματική αξίωση. Τι είπε ο Τσίπρας? Ένα συμβούλιο αρχηγών για να δούμε ότι πρέπει οι εκλογές να επισπευστούν. Αυτή η παρατεταμένη, να το πω πολύ κομψά, προεκλογική περίοδος αυτού του χαρακτήρα, με αυτή την πολιτική, με μια κυβέρνηση που δεν είναι νομιμοποιημένη σήμερα στη μεγάλη πλειοψηφία του λαού, δεν συνιστά ένα πρόβλημα. Αυτό είπα. Να δούμε το ζήτημα της ημερομηνίας των εκλογών πριν την προεδρική εκλογή και από εκεί και πέρα, και πριν βεβαίως τις νέες συμφωνίες που θα δεσμεύσουν τη χώρα οπωσδήποτε, ομαλά, συντεταγμένα, συνταγματικά κλπ. Και από εκεί και πέρα. Κύριε Μπαλάφα, είστε έξυπνος άνθρωπος. Να διερευνήσουμε. Ένα λεπτό. Και να επίσης. Αν δεχόταν ο Σαμαράς σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών, θα ήταν σαν να παραδεχόταν πρώτον ότι δεν μπορεί ο ίδιος να κυβερνήσει. Κοιτάξτε, αυτό είναι μια πλευρά την οποία εγώ να τη δεχτώ. Αλλά και εσείς πρέπει να δεχτείτε ότι η συνάντηση, η σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών είναι ένας θεσμός που σε κάποιες στιγμές σημαντικές για το εσωτερικό της χώρας και για τους κινδύνους του εξωτερικού είναι απαραίτητη. Δηλαδή, αν δεν γίνει σύσκεψη πολιτικών αρχηγών τώρα, πότε θα γίνει? Διότι και το χρέος που λέει ο άλλος πολιτικός. Διότι για το χρέος, κοιτάξτε πώς πάει, καταλήγει στο ίδιο πράγμα. Για το χρέος. Ποιος θα διαπραγματευτεί το χρέος και τη Δανειακή Σύμβαση? Η σημερινή κυβέρνηση που δεν μπορεί να διαπραγματευτεί και δεν θέλει να διαπραγματευτεί, ή μια κυβέρνηση με νοπή λαϊκή εντολή και μάλιστα ισχυρή που παραπέμπει αυτομάτως σε μια άλλη κυβέρνηση και σε λαϊκή εντολή? Καταλάβατε? Το ζήτημα, επαναλαμβάνω, των εκλογών δεν τίθεται όπως. Κοιτάξτε, στα 2-2,5 χρόνια, προσέξτε. Στα 2-2,5 χρόνια, μεταξύ 9 και 12, ο Σαμαράς ζητούσε εκλογές. Δεν πρόκειται γι' αυτό. Επαναλαμβάνω. Καταλάβατε τι εννοεί, Φελέκη? Για μας οι εκλογές είναι εθνική λαϊκή ανάγκη. Πρέπει να σταματήσει αυτή η πολιτική. Αυτή η πολιτική θα σταματήσει. Κατά τη γνώμη μας. Αυτό το διαπραγματευτεί όμως. Κατά τη γνώμη μας. Το να φύγουν που είναι μυριόστομο. Το να φύγουν που είναι μυριόστομο. Παραπέμπει σε εκλογές. Πού παραπέμπει? Θα φύγουν με το αλεξίπτωτο ή με το ελικόπτερο. Σε εκλογές παραπέμπει. Σε μια κοινοβουλευτική δημοκρατία. Θυμάστε πότε έπρεπε να έρθει. Να πάμε στον κύριο Μπίστη, παρακαλώ. Πριν τις ευρωεκλογές. Τότε έπρεπε να πάρθει η απόφαση. Τότε, εν ώψη των ευρωεκλογών, είπαν να το κάνουμε μετά. Γιατί κάνετε παρεντολογία? Τα πράγματα τρέχουν με τρομερές ταχύτητες, κύριε Φελέκη. Λοιπόν, εδώ αλλάζουν τα πράγματα κάθε μέρα. Οι εξελίξεις είναι ακραίες. Από άποψη τακτικής. Ό,τι λέγαμε χθες μπορεί να ξεπερασμένο σήμερα. Δεν συμφωνείτε ότι η χώρα είναι σε μια πορεία καταστροφής και προβλήματος? Άρα η σύσκεψη των πολιτικών αρχηγών είναι απαραίτητο σε τέτοια στιγμή να γίνεται. Και εμείς λέμε με αυτό την ημερήσια διάταξη. Και Μπαλάφα, για να μην υπάρχει μια άλλη πλευρά. Ότι ο κύριος Τσίπρας θέλει τώρα να υπάρχει συμφωνία. Γιατί αν κερδίσει εκλογές και δεν έχει αυτοδυναμία, δεν ξέρει τι μπορεί να γίνει στην εκλογή Προέδρου της Δημοκρατίας. Εμείς είπαμε από τώρα. Υπάρχει αυτή η πλευρά. Εμείς είπαμε. Όχι, προσέξτε. Ο Τσίπρας είπε σε αυτή τη σύσκεψη πολιτικών αρχηγών από τώρα. Είπε από τώρα να διερευνήσουμε τη δυνατότητα της συνέχισης. Επομένως, όχι. Αυτό έγινε. Πάμε στον κύριο Μπίστη, παρακαλώ, για να τους ακούσουμε στο πρώτο μέρος όλους. Δεν είναι δηλαδή. Έχετε δίκιο που λέτε ότι υπάρχει ένα κλικ, αλλά ένα κλικ στην κατεύθυνση μιας αγωνίας για τα διαδραματιζόμενα. Όσο όμως υπάρχει κυβέρνηση, αυτή διαπραγματεύεται. Σας παρακαλώ και τους δύο. Αυτό απαιτεί. Ο λόγος σε εσάς, για να ακούσουμε. Όλοι ξέρετε το ανέκδοτο για τον πατροκτόνο που ζήτησε επίοικια το δικαστήριο. Ναι. Λοιπόν, όταν έχεις επί 2 χρόνια αγωνιστεί για την αποσταθεροποίηση, τον εμφανίζεσαι τελευταία στιγμή και να ζητάς συνένεση, την οποία έχεις αρνηθεί, και στο εθνικό σχέδιο, όταν άρχισε η διαπραγμάτευση, ο ΣΥΡΙΖΑ το αρνήθηκε. Να τα θυμηθούμε, δεν είναι παρθεντολογία αυτά. Ξαφνικά να έρχεσαι να ζητάς σύσκεψη πολιτικών αρχηγών με ένα αίτημα. Ξέρετε, τα εθνικά πάντα υπάρχουν και πάντα ήταν το τέλειο πρόσχημα και για να προκηρυχθούν εκλογές. Όχι ότι δεν υπάρχουν προβλήματα, υπάρχουν και βεβαίως αυτή τη στιγμή είναι σε όξυνση. Αλλά μην κοροϊδευόμαστε, η αιχμή του δώρατος του κυρίου Τσίπρα ήταν οι εκλογές. Δηλαδή, θα πάμε σε ένα Συμβούλιο Πολιτικών Αρχηγών, όπου τι θα κυριαρχούσε και τι συνέπειες θα είχε η κυριαρχία του θέματος των εκλογών. Νομίζουμε ότι ζούμε μόνο στο δικό μας κόσμο. Είναι λίγο αυτιστικά λειτουργούμε. Δηλαδή ότι αυτό δεν θα έχει επιπτώσεις παρά έξω. Πήραμε ένα μήνυμα πριν ορισμένες μέρες στο πώς αντιδρούν οι επιθετικές, πείτε τις όπως θέλετε, αγορές κλπ. Δεν είναι λοιπόν τόσο απλό να πούμε
επειδή εμείς είμαστε, ας πούμε, υπέρ της συνένεσης, ξαφνικά ανακαλύψαμε τη συνένεση, ζητάμε να γίνει η σύσκεψη αυτή των πολιτικών αρχηγών. Πιστεύω ότι όσο άσκοπες είναι οι εκλογές αυτή τη στιγμή, τόσο άσκοποι, πολύ περισσότερο ήταν και άνευ σημασίας, ουδής θα θυμάται τις σημερινές συναντήσεις, είναι για κατανάλωση κάποιων ωρών. Δηλαδή, είπαμε τώρα τι είπε ο Παπούλιας, τι είπε ο Σαμαράς, ήταν θυμωμένος με τον Τσίπρα, ήταν θυμωμένος από ό,τι είδα. Αυτό έδειχνε τουλάχιστον. Τι είπε ο Τσίπρας, που είπε πάλι τα ίδια, δηλαδή είπε: ελάτε να μαζευτούμε για να προκηρύξουμε εκλογές. Εντάξει, δεν είναι και ηλίθια η κυβέρνηση, είναι στριμωγμένη, αλλά ηλίθια δεν είναι. Δεν πρόκειται να πάει να του δώσει αυτό το πράγμα, διότι υπάρχει, νομίζω κάποιος το είπε, νομίζω ο κύριος Φελέκης. Πάντα παίρνει το κόστος αυτός που μετατρέπει την εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας σε παιχνίδι εκλογικό. Το έκανε και το Πασόκ μια εποχή και την πλήρωσε. Το 2009. Και την πλήρωσε, βέβαια. Έτσι είναι. Δεν μπορεί όμως να λέει Όχι, αυτό τι σημαίνει, επειδή το έκανε. Ξαφνικά αθωώνονται όλοι αυτοί που πάνε να το επαναλάβουν. Λοιπόν. Και εξάλλου υπάρχει ένα μεγάλο πρόβλημα, το οποίο νομίζω ότι όλοι το καταλαβαίνουν. Τώρα εντάξει, ο ΣΥΡΙΖΑ πρέπει να ζητάει εκλογές, βέβαια, αυτή είναι η γραμμή του κλπ. Εγώ λέω με κάθε ειλικρίνεια. Μπορώ να μιλήσω. Ναι, πάνω σε αυτό που είπατε, ότι το χρησιμοποίησε. Δεν θεωρώ ότι είναι και το μείζον επιχείρημα. Αυτό όμως που είναι σοβαρό επιχείρημα είναι ότι ξαφνικά λένε ότι να σταματήσει η διαπραγμάτευση, να ξεκινήσουμε εμείς καινούρια. Αν έρθουμε στην κυβέρνηση αυτοδύναμη, πράγμα στα όρια του απίθανου, αλλά με πάση περιπτώσει, εγώ θα τους ευχόμουν να μην έρθουν αυτοδύναμοι. Να έχουν ένα άλοθη για την τούμπα την οποία θα κάνουν. Την οποία τη θεωρώ απολύτως δεδομένη. Γιατί ανησυχείτε τότε? Να σας πω γιατί. Ο καθένας κάνει την πρόβλεψή του. Ναι. Μέσα, πολύ μέσα, Γιάννη μου. Θα στα θυμίσω. Όχι, εγώ δεν μπορώ να διακόψω. Κάνει τις προβλέψεις σου. Εντάξει. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Ο κ. Μπίστη και στη σημερινή δημοσίευση. Ευχαριστώ πάρα πολύ. 26,4 ας πούμε. Όχι, δεν είναι αυτό μόνο. Ξέρετε κάτι. Πρώτον, ο κόσμος ψηφίζει. Να θυμίσω ότι πριν από τις ευρωεκλογές μας δίνανε ένα 4,5-5% οι μετρήσεις. Και μέσα σε 3 εβδομάδες πήγαμε στο 8%. Την ελιά λέτε. Λοιπόν, ναι, την ελιά λέω. Ναι. Και εμείς είμαστε πιεσμένοι. Δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία. Αλλά μιλάω επί της ουσίας τώρα για τα νούμερα. Ναι. Η ουσία της πολιτικής είναι ότι με βελτιώσεις, διαφοροποιήσεις, τις οποίες ένα ενιαίο πολιτικό σύστημα θα μπορούσε να τις επιβάλλει, κατά την άποψή μου θα κινηθούμε στη γραμμή την οποία κινούμαστε. Όποια κυβέρνηση, και η κυβέρνηση ΣΥΡΙΖΑ σε άλλη γραμμή δεν μπορεί να κινηθεί. Αυτό είναι πολιτική πρόβλεψη, δεν έχει καμία σχέση με τα νούμερα. Καμία σχέση με τα νούμερα. Λοιπόν, επειδή είμαι απολύτως βέβαιος ότι δεν υπάρχει άλλη γραμμή, ή αν υπάρξει θα είναι 3 γραμμές και θα μπουν σε πολύ μεγάλες περιπέτειες η χώρα. Αυτό είναι πολιτική πρόβλεψη. Εδώ θα είμαστε και θα τα δούμε. Εντάξει, αυτό λοιπόν, είναι μια πολιτική πρόβλεψη. Ναι, η οποία πηγάζει όμως, πιέζει όμως και από μια ανάγνωση των μεγάλων εσωτερικών διαφοροποιήσεων που υπάρχουν εκεί πέρα μέσα. Δεν τα βγάλα από το κεφάλι μου. Είναι μια ανάγνωση δικιά σου. Οι άλλοι έχουν βέβαια δικιά μου. Εγώ μιλάω. Διαφωνείς με τον κύριο Δένδια που είπε ότι θα γίνει της Παλαβής, βρε παιδί μου. Λοιπόν, για να αφήσουμε να κλείσει. Της Παλαβής δεν είπε ο Υπουργός Εθνικής Άμυνας ο Αυριανός. Τρομερή θα γίνει της Παλαβής. Πολύ κοινοβουλευτική κουβέντα αυτή ο κύριος Δένδιας. Θα γίνει της Παλαβής. Σε αυτό να απαντήσει ο φίλος μου Νικήτας. Εγώ θέλω να είμαι προσεκτικός, γιατί το μέλλον της χώρας είναι πάνω από όλα αυτά. Και επίτρεψέ μου, αγαπητέ φίλε Γιάννη, να σου κάνω την εξής πρόβλεψη, που στο λέω ότι όπως η κυρία Δούρου δεν άλλαξε κανένα προϋπολογισμό και πήγε με τον προϋπολογισμό του κυρίου Σγουρού, σε χοντρές γραμμές, εκεί που έχουν δρομολογηθεί τα πράγματα, και είμαι βέβαιος ότι από μέσα σας λέτε ας βγάλουν όσα κάστανα από τη φωτιά μπορούν αυτοί τώρα, για να δούμε εμείς μετά τι θα γίνει. Μάλιστα. Ριζικά διαφορετική πολιτική δεν νομίζω ότι μπορεί να υπάρξει. Προς τι η ανησυχία τότε? Η ανησυχία για τη χώρα είναι, δεν είναι για τίποτα άλλο. Ξέρετε κύριε Κουρί, η πολιτική είναι κάτι παραπάνω από το αν συναντήθηκε ο Σαμαράς με τον Παπούλια και τι είπανε κλπ. Το Σύνταγμα δεν τα προβλέπει αυτά. Το Σύνταγμα όμως έχει βάλει 180, αν να μιλήσουμε για το Σύνταγμα, για να υπάρξει
η ενότητα του έθνους για εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας. Εδώ εμφανίζεται ο ΣΥΡΙΖΑ και την εκλογή Προέδρου Δημοκρατίας την κάνει εργαλείο για να επιβάλλει εκλογές. Δεν ζητάει το Σύνταγμα αυτό. Λέγει το 150, λέγει το 120. Γιατί το λέει όμως? Για να εκβιάζει ο καθένας με την εκλογή. Όχι, αυτό είναι άδικο. Και οι δύο εκδοχές, πολιτικά μπορεί να υπάρχουν διαφορές στα κόμματα, αλλά και οι δύο εκδοχές είναι συνταγματικά προβλεπτές. Όλοι τα μέσα. Ναι, σωστά. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Τούσα. Ναι, αλλά υπάρχει πάντα το γράμμα του νόμου. Συμφωνώ. Στο γράμμα του συντάγματος είναι έτσι. Θα πρέπει να δεχτείτε, κύριε Φελέκη, ότι το πνεύμα του συντάγματος όμως είναι ότι βάζουμε 180 για να υπάρξει ευρύτερη συνένεση. Δεν βάζουμε για να κάνουμε παιχνιδάκια. Ναι, γιατί πιστεύω ότι υπάρχουν σοβαρές πολιτικές δυνάμεις. Αυτός ο οποίος. Κύριε Τούσα. Είναι προφανές ότι οι αρχηγοί των κομμάτων, αλλά και ο ίδιος ο πρόεδρος της Δημοκρατίας, μπορεί να ζητήσουν αντίστοιχα μια συνάντηση για να συζητήσουν οικονομικές, πολιτικές εξελίξεις στη χώρα. Το θέμα είναι ότι και για το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας, αλλά και για ένα μεγάλο κομμάτι του λαού, είναι πώς το ζητάς, πότε το ζητάς, και σε αυτή τη φάση που βρισκόμαστε τώρα, κατά την οποία τρέχουν σοβαρές εξελίξεις σε ό,τι αφορά τη χώρα. Κατά την άποψη του Κομμουνιστικού Κόμματος Ελλάδας, όσο συγκλίνει η στρατηγική μεταξύ της Νέας Δημοκρατίας και του ΣΥΡΙΖΑ, θα δυναμώνουν οι προεκλογικές αντιπαραθέσεις με στόχο να δημιουργήσουν πόλωση για τον αποπροσανατολισμό του λαού και να το τεκμηριώσουμε αυτό. Μα εδώ, ήδη από τις δηλώσεις του κυρίου Τσίπρα, από ό,τι λένε και από ό,τι εκτιμάται και από το δημοσιογραφικό κόσμο αλλά και από τα πολιτικά κόμματα, έκανε το μισό δρόμο σε ό,τι αφορά στη συμφωνία του με τη Νέα Δημοκρατία για κοινό πρόσωπο για πρόεδρο. Ένα στοιχείο. Δεύτερο στοιχείο. Και Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ μιλάνε για καπιταλιστική ανάπτυξη στα αποκαΐδια των εργατικών λαϊκών δικαιωμάτων. Τρίτο στοιχείο. Είναι αδιαφυσβήτητο γεγονός η θέση της χώρας, αδιαπραγμάτευτο γεγονός η θέση της χώρας στην Ευρωπαϊκή Ένωση και το ΝΑΤΟ. Αναγνωρίζουν το χρέος, το μείγμα της πολιτικής διαφέρει και καλούν τον ελληνικό λαό να πληρώσει για κάτι για το οποίο δεν ευθύνονται. Λέτε ότι είναι το ίδιο πράγμα δηλαδή. Δεν ευθύνονται. Όχι, δεν είναι το ίδιο πράγμα. Δεν είναι το ίδιο πράγμα. Διαφορετική αφετηρία στην εξέλιξη πολύ γρήγορα και ιδιαίτερα με μεγαλύτερη ένταση τα 2 τελευταία χρόνια ο ΣΥΡΙΖΑ σοσιαλδημοκρατικοποιήθηκε από τα πολιτικά στοιχεία και υιοθέτηση. Άλλωστε αυτό αποτυπώνεται και μέσα στο πρόγραμμα, το κυβερνητικό πρόγραμμα πλέον που υπάρχει της εξαγγελίας της Θεσσαλονίκης, την πρόσφατη έκθεση της Θεσσαλονίκης, αλλά εξυπηρετούνται μέσα από αυτές τις πολιτικές και τα μείγματα της πολιτικής και διαφορετικά συμφέροντα ή και αντιθέσεις, αν θέλετε, στο εσωτερικό της χώρας. Στο αίτημά του για εκλογές άμεσα συμφωνείτε? Ακούστε να σας πω, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας παλεύει να ανατραπεί η κυβέρνηση, να ανατραπεί αυτή η αντιλαϊκή πολιτική, αλλά να είναι αντικείμενο της πάλης του εργατικού, του λαϊκού κινήματος. Πριν 2 μέρες, να τελειώσω τη σκέψη μου. τη σκέψη μου. Πριν 2 μέρες, χιλιάδες λαού από όλο την Ελλάδα, από άκρη σε άκρη, συγκεντρώθηκαν στην πλατεία Συντάγματος και έφταναν μέχρι την Ομόνια, σε όλους τους δρόμους. Ο ΣΥΡΙΖΑ σε όλη αυτή την διετία πήρε 2,5 εκατομμύρια ψήφους. Τους έχει και τους ζεσταίνει και εν πάση περιπτώσει 1.600. Σωστή η παρατήρηση. Δεν είναι λίγο και ευκαταφρόνητο, είναι το καθόλου αυτός ο αριθμός και αυτό το ποσοστό που πήρε, αλλά μέχρι παραμονές πραγματοποίηση αυτού του μεγάλου συλλαλητηρίου που δεν έκφραζε τις δυνάμεις μόνο του ΠΑΜΕ και των άλλων αγωνιστικών συσπυρώσεων, ούτε κανένας ζητούσε δήλωση από τους εργαζόμενους, το υπονόμευαν και πολιτικά στελέχη αλλά και συνδικαλιστικές δυνάμεις στο εργατικό κίνημα. Τελειώνοντας. Ορίστε. Το υπονόμευε ο ΣΥΡΙΖΑ το συλλαλητήριο. Βέβαια, τα στελέχη του στο συνδικαλιστικό κίνημα, στο πέραμα,
στους εργαζόμενους του Δήμου Περάματος, στην Κρήτη, στο Πανεπιστήμιο της Κρήτης, σε μια σειρά άλλους κλάδους. Όταν βάζανε μάλιστα στέλεχός τους στους ναυτεργάτες, στην Πανελλήνια Ναυτική Ομοσπονδία, όταν πήραν απόφαση να κατέβουν οι εργαζόμενοι στο συλλαλητήριο, έβαλε στέλεχός τους ότι είναι παράνομη η απόφασή τους των ναυτεργατών να κατεβούν στο Πανελληνικό Συγκέντρος. Μα τέλος πάντων, υπάρχει μια τεράστια αντίφαση μεταξύ λόγων και έργων και αυτό αποκαλύπτεται από τη δράση του ΣΥΡΙΖΑ. Και επιπρόσθετα είναι και το εξής. Αλήθεια, αυτό που γίνεται στην Νοτιοανατολική Μεσόγειο, αυτό που γίνεται με τις προκλητικές ενέργειες, τις επικίνδυνες ενέργειες, αμφισβήτησης κυριαρχικών δικαιωμάτων της Κυπριακής ΑΟΣ από την τουρκική κυβέρνηση, τι λένε τα πολιτικά κόμματα, τι λέει ο ΣΥΡΙΖΑ, τι λένε για τον άξονα Ισραήλ, Κύπρος, Ελλάδα, Αίγυπτος. Πάντως, κύριε Τούσα, θα με βάζει τον πειρασμό να σας πω. Κύριε Τούσα, συγγνώμη, με βάζει τον πειρασμό να σας πω ότι σας ακούμε και με πολύ ενδιαφέρον αυτά που λέτε. Πάντως και με τα δύο απέναντι δεν μπορεί να είσαι. Και με την Κύπρο. Ναι, αλλά το 70% ας πούμε. Τρίγωνο το άλλο. Με τα δύο θα είσαι στο ΣΥΡΙΖΑ. Νιώθω ότι το 60-70% της κριτικής σας απευθύνεται στο ΣΥΡΙΖΑ. Όχι. Δεν κυβερνάει έτσι. Ακούστε να σας πω κάτι. Φιλοδοξεί να κυβερνήσει. Είναι προφανές ότι σε αυτή τη φάση και αυτή την περίοδο τη διακυβέρνηση της χώρας την έχει η συγκυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας. Γι' αυτό σας το έπαιρνε. Της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ. Ναι. Ευθύνονται για όλα τα δεινά που τραβάει ο ελληνικός λαός. Από την άλλη όμως, δεν μπορούμε να μην σταθούμε και στην αξιωματική αντιπολίτευση και στην πολιτική της. Και να πω, κύριε Κουρί, με συγχωρείτε κάτι. Μπορεί να πει κάποιος, το Κομμουνιστικό Κόμμα Ελλάδας διαφωνεί για μεγάλη σημασία, στρατηγική σημασία ζητήματα που ξέρετε, ίσως σε αυτή τη φάση και δεν είναι όριμο το πολιτικό σκηνικό, αλλά και στο λαό να λυθούν αυτά τα ζητήματα. Γιατί συμφωνεί ο ΣΥΡΙΖΑ με τις προτάσεις που έχουμε κάνει στο Βουλή για την προστασία των ανέργων? Όχι, τι προηγείται, αυτό που είπατε στην αρχή. Για το δικαίωμα στη δουλειά και για την ανατροπή αυτή τη κυβέρνηση. Ναι. Μόνο σας δεν μπορεί να ανατρέψετε. Αν τα βρείτε με το ΣΥΡΙΖΑ, δεν ανατρέπετε. Ακούστε να σας πω κάτι. Διαφορετικά έμεσα θα σας πούνε ότι στηρίζετε. Ακούστε να σας πω κάτι. Επιτρέψτε να σας πω την γνώμη. Ναι, για να πάμε στο διάλογο. Συμφωνούν να βγάλουν πρόεδρο της Δημοκρατίας. Πέστε, παίρνω εγώ ένα τέτοιο σενάριο. Εσείς διαφωνείτε. Εμείς δεν θα ψηφίσετε, ας πούμε. Εμείς έχουμε ξεκάθαρη θέση ό,τι αφορά την τοποθέτησή μας για τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Οποιοδήποτε πρόσωπο και να από θέση αρχής δεν θα ψηφίσουμε. Και το θέμα είναι το εξής. Δεν είναι θέση αρχής. Το 85 ψηφίσατε τα τελευταία 20-30 χρόνια, εκτιμώντας αυτή την πορεία και τις επιλογές. Δεν είναι θέση αρχής. Κλείσουμε, πρέπει. Πάμε στο διάλειμμα. Τα τελευταία 20-30 χρόνια έχουμε επιλέξει αυτόν τον δρόμο. Παρακαλώ πάρα πολύ. Και να τελειώσω με το εξής. Πες ότι κατορθώνει ο κύριος Σαμαράς να βρει τους 180 και τους 185. Μπορεί κανένας από τη Νέα Δημοκρατία να εγγυηθεί ότι δεν θα πάει τους επόμενους μήνες σε εκλογές? Μα εδώ τώρα είναι ουσιαστικό ότι υπάρχουν μνημόνια διαρκείας για τα 28 κράτη-μέλη της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Γι' αυτό αυτό που καλούμε τον ελληνικό λαό είναι οργάνωση και πάλι μέσα εκεί που υπάρχουν τα προβλήματα. Η δικιά σας είναι, θα τους βρει. Νίκο, μετά. Δεν μπαίνουμε εμείς σε αυτή τη λογική των 120 και των 180. Αυτό που μπαίνουμε μέσα με όλες μας τις δυνάμεις είναι στην πάλη μέσα στο εργατικό κίνημα για την προστασία των ανέργων, το δικαίωμα στη δουλειά, να ανατραπεί αυτή η αντιλαϊκή πολιτική. Να ανατραπεί αυτή η αντιλαϊκή πολιτική. Και οι φορείς. Σπίρτζη, θα ξεκινήσω από εσάς. Να ενισχυθεί παντού το ΚΚΕ. Στο επόμενο κομμάτι της εκπομπής εκπροσωπείτε πώς είναι 140.000 είναι. 110.000 μηχανικοί, 15 με 20.000 είναι όσοι έχουν διαγραφεί ή δεν εγγράφονται στο επιμελητήριο γιατί δεν μπορούν να τα απεξέλθουν στα βάρη. Βέβαια, που έχει φέρει αυτή η διακυβέρνηση, και υπάρχουν και 20 με 25.000 συνταξιούχοι μηχανικοί. Πάνω από 150.000 άνθρωποι που εκπροσωπείται. Όλοι αυτοί όμως δεν ακούγονται, πρόεδρε. Αυτό το ερώτημα πρέπει να γίνει στα συστημικά μέσα μαζικής ενημέρωσης. Γιατί δεν ακούγονται? Γιατί το επιμελητήριο συνήθως βγαίνει για τα αυθαίρετα και τις ενεργειακές επιθεωρήσεις. Ενώ έχει άποψη για όλα αυτά τα θέματα, τα συζητάμε μεταξύ μας και με τους άλλους φορείς, αλλά δεν είναι μόνο το επιμελητήριο που δεν ακούγεται.
Είναι όλοι οι κοινωνικοί και συνδικαλιστικοί φορείς της χώρας και όλοι οι θεσμοί της χώρας που τα τελευταία χρόνια έχουν απαξιωθεί με δόλο. Εγώ δηλαδή άκουγα και την προηγούμενη συζήτηση πώς διαφυλάσσεται το θεσμός του Προέδρου της Δημοκρατίας. Δεν έχει μείνει ένας θεσμός στη χώρα μας που να έχει διαφυλαχθεί. Ό,τι θεσμό έχουμε, τον διαλύσαμε, τον απαξιώσαμε. Λοιπόν, θα σας διακόψω γιατί έχουμε φύγει ήδη πολύ από τον χρόνο. Θα γυρίσουμε πάλι από εσάς και εσείς, ξεκινήσουμε το δεύτερο κομμάτι της εκπομπής μας, να ακούσουμε και τη δική σας άποψη. Εκφράζετε 150.000 ανθρώπους εδώ με την θεσμική σας ιδιότητα. Θα διαβάσουμε και τα πρώτα δικά σας μηνύματα. Θα δούμε και τα δημοσκοπικά στοιχεία, πού βρίσκεται ο ΣΥΡΙΖΑ, αν πράγματι είναι κοντά στην αυτοδυναμία ή απέχει ακόμα από αυτήν, πού βρίσκονται τα άλλα κόμματα. Και έχουμε και άλλα ενδιαφέρον και για τα στεγαστικά και τα καταναλωτικά δάνεια και τα επιχειρηματικά θα πούμε, διότι έχουμε ρυθμίσεις οι οποίες είναι στον αέρα. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε 2 λεπτά. Λοιπόν, επιστρέφουμε εδώ από το πιεστήριο. Συζητάμε για την πολιτική επικαιρότητα αλλά και για την καθημερινότητα του κόσμου. Τώρα συζητάμε για την καθημερινότητα 150.000 ανθρώπων του τεχνικού κόσμου, να πούμε, της χώρας, έτσι, μηχανικούς, τοπογράφους, μηχανολόγους, πολιτικούς μηχανικούς. Όλη η συντριπτική πλειοψηφία αυτών των ανθρώπων, κύριε Σπίρτζη, εσείς είστε πρόεδρος του Τεχνικού Επιμελητηρίου, είναι στην ανεργία αυτή τη στιγμή, σωστά? Δεν χτίζεται τίποτα, δεν... Θα σας πω μερικά νούμερα που μας δείχνουν πού έχουμε βρεθεί. Το 65% περίπου, περισσότερο από το 65% των ελεύθερων επαγγελματιών δεν μπορούν να καλύψουν τις ασφαλιστικές φόρες. Πώς αντιμετωπίζεται αυτό το θέμα? Με αυξήσεις των ασφαλιστικών εισφορών και βέβαια με κανένα νομοσχέδιο διακανονισμού για όσους χρωστάνε. Αυτό έχει συνέπειες άνθρωποι ή προστατευμένα μέλη των ασφαλισμένων μας με μακροχρόνιες παθήσεις, με παιδάκια δηλαδή με καρκίνο, με ανθρώπους που είναι μέσα και κάνουν θεραπεία, να μην μπορούν καν να σφραγίσουν το βιβλιαρίο τους. Για να έχουν αυτές οι ρυθμίσεις που ανακοινώθηκαν δεν συμπεριλαμβάνουν το δικό σας? Με τον τρόπο που γίνονται, βεβαίως συμπεριλαμβάνουν, δεν μπορεί κανείς να ανταποκριθεί και σε αυτές. Ότι έχει πολλά δηλαδή προαπαιτούμενα για να ενταχθεί στις ρυθμίσεις. Τα παλιά συν τα καινούργια. Είναι σαν να μην υπάρχουν αυτές οι ρυθμίσεις. Σύμφωνα με την Εθνική Στατιστική Αρχή, τα τελευταία 4 χρόνια έχουμε πάνω από 95% μείωση της οικοδομικής δραστηριότητας. Πόσο είπατε? 95%. Αθρηστικά. Όταν η ελληνική οικονομία βασιζόταν, ήταν σωστό που βασιζόταν στην οικοδομική δραστηριότητα? Η γνώμη μου είναι ότι θα ήταν σωστό αν η οικοδομική δραστηριότητα συνοδευόταν με ένα συγκεκριμένο σχέδιο για την παραγωγική ανασυγκρότηση της χώρας. Όχι με ένα μοντέλο που βασίζεται στο δίπολο Αθήνα-Θεσσαλονίκη και επομένως όλα ερχόντουσαν εδώ. Δεν μπορούμε να φτιάξουμε παραγωγική δομή με το 85% της χώρας σε 2 μητροπολιτικά κέντρα. Και το τρίτο και το σημαντικότερο, κατά τη γνώμη μου, είναι ότι δεν υπάρχει ένα σχέδιο για την παραγωγική δομή της χώρας. Πώς δηλαδή θα βγούμε από την κρίση? Όλα κινούνται σε μια διαπραγμάτευση γύρω από το χρέος, τη μιζέρια και το πώς θα πάμε ακόμη χειρότερα. Και μια που το είπατε και επειδή πριν μιλούσατε πολιτικά για το τι συμβαίνει για αυτήν την αντιπαράθεση, θέλετε να τοποθετηθείτε και σας διάκοψα εγώ. Ναι, κοιτάξτε, η απαξίωση. Σε αυτό που σημαίνει, Πρόεδρε, σας έχει καλέσει η κυβέρνηση, οι αρμόδιοι υπουργοί για τα προβλήματα και τι προτάσεις? Υπάρχουν υπουργοί που μας έχουν καλέσει, των παραγωγικών υπουργείων, όπως με το Υπουργείο Δημοσίων Έργων, Υποδομών και Μεταφορών έχουμε μια στενή συνεργασία, το ίδιο και με το ΙΠΕΚΑ. Υπάρχουν υπουργεία που όποιος και να επιδιώξει τη συνάντηση μαζί τους δεν συναντιούνται, είναι σε μια άλλη λογική. Πέστε μας το οικονομικό. Ναι. Όλοι μας λένε το οικονομικό στο όταν περνάνε από εδώ πέρα. Ναι. Όλοι οι επαγγελματικοί φορείς που περνάνε από εδώ λένε ότι το Υπουργείο Οικονομικών δεν τους βλέπει. Και πριν με τον κύριο Σπινάρα πολύ καλά. Και τώρα με τον κύριο Χαβιώδη. Τα ξέρουν και φαίνονται τα αποτελέσματα. Έτσι είναι άριστοι όσοι έχουν περάσει από εκεί τα τελευταία χρόνια. Δεν έχουν ανάγκη την ελληνική κοινωνία, αλλά και γενικότερα η στάση που κρατάει η κυβέρνηση απέναντι στους κοινωνικούς θεσμούς, συνδικαλιστικούς θεσμούς, είναι μια στάση που βάζει τον πολίτη και την κοινωνία απέναντι. Δεν συζητά μαζί της ούτε για τους τύπους. Πλήθος νομοσχεδίων δεν συζητιούνται πριν έρθουν στη Βουλή, πλήθος μέτρων δεν συζητιούνται. Με την Τρόικα γίνεται μια διαπραγμάτευση
με κάποιους φορείς κάτω από το τραπέζι. Κάτω από το τραπέζι, έτσι τα έχουμε ζήσει όλοι. Δηλαδή 3 χρόνια συζητούσε η Τρόικα με συγκεκριμένους φορείς και με την ελληνική κυβέρνηση. Οι άλλοι αγνοούνταν επιδεκτικά. Και όχι μόνο αγνοούνταν, έτρωγαν και λάσπη στον ανεμιστήρα. Ότι ήταν συνδικαλιστές, κακοί συνδικαλιστές που έχουν φέρει την κοινωνία εδώ και όλο το υπόλοιπο παραμύθι που ακούμε, χωρίς αυτό να σημαίνει ότι το συνδικαλιστικό κίνημα δεν έχει ευθύνες. Έτσι και δεν έχει και πολλά στρεβλά που πρέπει να διορθωθούν. Κύριε Σπυρίδη, επειδή σας άκουσα απόψε και είπατε ότι μιλάτε παραδείγματος χάρη με 2 συγκεκριμένα υπουργεία. Εγώ θυμάμαι στην Επιτροπή για το Νέο Ρυθμιστικό την πιο σφοδρή επίθεση που υπέστη ο κύριος Μανιάτης ήταν από εσάς. Επομένως, τι είχατε συζητήσει με τον κύριο Μανιάτη? Δεν είχαμε συζητήσει για το ρυθμιστικό. Και του επιτεθήκατε. Για άλλα πράγματα, άρα απλά λέτε σας καλούν. Όχι ότι συμφωνείτε. Διότι συζήτηση κοφών πάτε και κάνετε. Πείτε το, γιατί μου κοντέψατε να με τρελάνετε με αυτό που άκουσα. Υπάρχουν τομείς που το ΙΠΚ και το Δημοσίο Έργο συζητά μαζί μας. Υπάρχουν τομείς που φέρνουν λόγω πιέσεων από την Τρόικα ή από αλλού ή από συμφέροντα συγκεκριμένα νομοσχέδια και φωτογραφικές διατάξεις που προφανώς δεν συμφωνούμε. Εμείς μπορούμε να παριθμίσουμε και τέτοια πράγματα. Όχι, δεν είχατε πολιτική διαφωνία στρατηγικής, αν θυμάμαι καλά, στο ρυθμιστικό. Βεβαίως, και με το προηγούμενο. Έτσι. Και με το προηγούμενο και με το τωρινό. Και όχι μόνο με το ρυθμιστικό και με άλλα. Αλλά αν μη τι άλλο, δεν κρύβεται ούτε ο Υπουργός ΠΕΚΑ, ούτε ο Υπουργός Πομεδή. Σε αυτό έχετε δίκιο. Ναι. Άλλοι υπουργοί κρύβονται. Δεν διακατέχονται από μεγαλοπρέπεια. Δεν το συζητάμε. Ναι. Έχουμε και εμείς μεγαλοπρέπειες, δεν έχει μόνο η Τουρκία. Μάλιστα. Στα πολιτικά δεν είπατε για τη συναντήση σήμερα. Αυτές που γίνονται συναντήσεις σήμερα με τον πρόεδρο της Δημοκρατίας. Ένα σχόλιο, αν θέλετε να κάνετε για αυτήν την εικόνα της κοινωνίας. Κοιτάξτε, αυτό να σας πω κάτι είναι αλλού με τρίβεις γούμενε και αλλού έχω τον πόνο. Εμείς αλλού έχουμε τον πόνο. Και δεν θα δεχτούμε να παίξουμε στο δίλημμα μεταξύ φόβου και αγανάκτησης. Δηλαδή, οι δυνάμεις που στηρίζουν την κυβέρνηση φοβίζουν, παρότι τους διέψευσε σήμερα ο κ. Μπίστης, ότι αν έρθει ο ΣΥΡΙΖΑ θα έρθει περίπου ο κατακλυσμός, ας πούμε, και πρέπει να φτιάξουμε μια κυβωτό, να μπούμε μέσα να διασωθούμε. Καθόλου έτσι δεν είναι. Δεν θα περάσουμε και καλά. Καθόλου έτσι. Κύριε Μπίστη, εσείς είπατε ότι θα κάνουν κολοτούμπα. Τα ξέρετε αυτά. Πώς γίνονται οι κολοτούμπες, δηλαδή το Πασόκ. Με συγχωρείτε. Καλά, κύριε Σπίτσι, τώρα μιλάτε για το Πασόκ, λες και είσαστε κανένας εξωτικός. Δεν ήμουν υπουργός, κύριε Μπίστη. Δεν ήμουν υπουργός και δεν έχω κάνει και κολοτούμπες. Έμεινα εκεί που ήμουνα. Έχουν επιπτώσει στον κόσμο. Όχι, οι κολοτούμπες έχουν επιπτώσει σε όσους κουβαλούσαν νερό, σε συγκεκριμένα στελέχη μέσα στο Πασόκ. Που σήμερα μας κάνουν και εμάς. Συγκρούσα στο Πασόκ, εγώ δεν θέλω να ανακατευτώ. Εσείς ήσασταν υπουργός του Πασόκ. Εγώ ήμουν υπουργός επικυβέρνησης Σιμίτη για 8 μήνες. Αν θεωρείτε ότι πρέπει να άρω τις αμαρτίες όλου του Πασόκ, ευχαρίστως. Αλλά αν νομίζετε ότι έτσι θα γίνεται η συζήτηση. Όχι, να μην γίνεται έτσι η συζήτηση. Κανείς δεν θα καταλάβει τίποτα. Και επιτρέψτε μου να σας πω αυτό που γιατί το παρεξηγήσατε. Εγώ είπα ότι θα γίνει, ας αφήσουμε τώρα την έννοια της κολοτούμπας, δεν είναι καλή στη συζήτηση. Μια στροφή, εγώ την είπα. Μια στροφή που θα γίνει στην πολιτική, μια στροφή που θα γίνει στην πολιτική, δεν είναι τόσο απλό. Διότι τώρα ούτε λεφτά ούτε χρόνος υπάρχουν. Η στροφή θα έχει επιπτώσεις. Γι' αυτό ενώ θεωρώ ότι κάθε στροφή προς τη μετριοπάθεια είναι καλή και είναι σωστή. Τι εννοείται, θα έχει πιστεύω θα έχει επιπτώσεις. Άμα λες στον κόσμο άλλα, αυτό το υπέστη και το Πασόκ. Γι' αυτό λέω, επειδή κάπως να βγούμε λίγο από τις κομματικές, έτσι, τα κομματικά χαρακόμματα, τα πράγματα είναι πολύ πιο σοβαρά. Για τη χώρα είναι πάρα πολύ σοβαρά. Είναι τόσο σοβαρά που δεν μπορεί οι πολιτικές δυνάμεις να λένε ψέματα. Και γι' αυτό, δηλαδή, ούτε οι συνδικαλιστές ούτε οι συντεχνίες μπορούν να λένε ψέματα. Κανένας δεν πρέπει να λέει ψέματα. Ούτε οι συντεχνίες. Συμφωνούμε, κύριε Σπίτσι, λοιπόν, σε αυτά τα πράγματα, γιατί δεν είναι μόνο οι κακοί σε μία πλευρά, είναι σε πολλές πλευρές που μπορούν να δημιουργήσουν προβλήματα. Άλλωστε είναι και η κρίση δεν είναι οικονομική. Μπράβο, συμφωνούμε. Είναι πολιτική, είναι θεσμική, δυστυχώς είναι και συνδικαλιστική. Τι να κάνουμε. Αφού είναι κοινωνική, είναι και αυτό. Είναι προφανές. Όμως, με συγχωρείτε κύριε Στέκη, κολοτούμπες και ψέματα δεν έχουν μάθει να λένε οι φορείς κοινωνίας. Μπορεί να κάνουν άλλα στρεβλά τα οποία πρέπει να διορθώσουν, αλλά δεν γίνονται εκεί. Εγώ δεν έχω θυμηθεί τις τελευταίες εκλογικές αναμετρήσεις μία πολιτική δύναμη που να είπε εγώ θα κάνω αυτό και μετά τις εκλογές, εφόσον βγήκε η κυβέρνηση, συμμετείχε σε μια κυβέρνηση, να το τήρησε. Εδώ είχαμε τη Νέα Δημοκρατία που ήταν πιο αντιμνημονιακή από το ΣΥΡΙΖΑ. Θυμάμαι ότι στις τελευταίες εκλογές είχαμε ένα Πασόκ που έβαζε 10-12 σημεία διαπραγμάτευσης. Τώρα ακούμε ότι βγαίνουμε από το μνημόνιο
και ετοιμάζεται νέο μνημόνιο με άλλο όνομα, ποιος λέει ψέματα? Λοιπόν, και μια που μου δίνει ωραία πάσα να πάμε να δούμε και μετά να συνεχίσουμε την κουβέντα μας τη δημοσκόπηση τη σημερινή της ΡΑΣ για το ifemerida.gr. Είναι και η Μαρία Καρακλιούμη, πολιτική αναλύτρια από τη ΡΑΣ, την τηλεφωνική μας με την καλησπέρα. Καλησπέρα, κύριε Καρακλιούμη. Καλησπέρα και σε εσάς. Λοιπόν, να δούμε πρώτα τη δημοσκόπηση, να δούμε δύο κάρτες να δούμε τη δημοσκόπηση, να δούμε την πρόθεση ψήφου ασφαλώς, αν μπορούμε. Να ζητήσω από τον Νίκο τον Καλοκαιρινό να μας τη δείξει. Αυτή λοιπόν η δημοσκόπηση, τώρα δεν φαίνεται πάρα πολύ καλά, αλλά να πω εγώ να βοηθήσω. 26,4% το ποσοστό του ΣΥΡΙΖΑ, 21,1% το ποσοστό της Νέας Δημοκρατίας, στο 5,8% είναι το Ποτάμι, 5,4% το ΚΚΕ, στο 5,1% η Χρυσή Αυγή, το Πασόκ είναι στο 4,1% και στο 3%, δηλαδή πάνω στο όριο για την είσοδο στη Βουλή, είναι το Πασόκ. Ακολουθεί ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συνεγερμός. Η ΑΝΕΛ, είπα πριν το Πασόκ. Στο 1,8% είναι ο Λαϊκός Ορθόδοξος Συνεγερμός και ακολουθούν οι οικολόγοι από ό,τι βλέπουμε και η Δημοκρατική Αριστερά, όπως βλέπω, αν βλέπω καλά, είναι στο 1% ακριβώς. Και υπάρχει ένα 17,9% αδιευκρίνησης ψήφου. Λοιπόν, πριν πάμε στην άλλη κάρτα που έχει ενδιαφέρον, να δούμε λίγο αυτήν και να μας πει η Μαρία Καρακλιούμη τι παρατηρείτε πέρα από τα νούμερα αυτά τα ξερά που βλέπουμε. Βουλή και μια διαφορά της τάξης του 5,3% παρατηρούμε σε αυτή την έρευνα. Ναι. Στα κομματική Βουλή έχουμε παρατηρήσει και σε προηγούμενες έρευνες, άσχετα αν σε αυτή βλέπουμε τους ΑΝΕΛ να είναι οριακοί στο να μπουν στη Βουλή. Ναι. Τώρα το αν η Βουλή θα είναι επτακομματική ή όχι έχει να κάνει με την πολιτική συγκυρία και την πόλωση που θα υπάρξει την περίοδο των εκλογών. Η πρόθεση ψήφου, να επαναλάβω, ότι δείχνει τη φωτογραφία της στιγμής. Αν δηλαδή την Κυριακή είχαμε εκλογές, οι πολίτες μας αποφάσισαν τι προσδοκούν να κάνουν. Βέβαια, τι σκοπεύουν να κάνουν. Βέβαια, αυτό που έχουμε παρατηρήσει είναι ότι υπάρχουν συγκεκριμένες ομάδες του πληθυσμού που είτε έχουν αποσύρει την εμπιστοσύνη τους από κόμματα που ψήφισαν στον παρελθόν και έχουν πάει σε καινούρια, είτε έχουν παραμείνει. Πρέπει να πω ότι οι παραγωγικές ομάδες του πληθυσμού και οι πιο παραγωγικές ηλικίες δείχνουν να επιλέγουν το ΣΥΡΙΖΑ την τελευταία περίοδο. Ο ΣΥΡΙΖΑ πηγαίνει καλύτερα στα αστικά κέντρα, στις ηλικίες 25 έως 64 ετών. Είναι εξωσημείωτο να πούμε ότι στο 18-24 που είναι μικροί άνθρωποι και κυρίως φοιτητές, πιο νέοι που θα ανέμενε κανείς να θέλουν αλλαγές και να δουν άλλα πράγματα, συμπεριφέρονται τις πιο πολλές φορές όπως συμπεριφέρονται οι άνθρωποι που είναι άνω των 65 χρόνων. Είναι μπροστά η Νέα Δημοκρατία, είναι ψηλά η Νέα Δημοκρατία. Στις πολύ μικρές ηλικίες. Ακριβώς γιατί οι άνθρωποι που είναι 18-24 χρόνων συνήθως είναι εξαρτώμενοι από πολύ μεγάλη ηλικία. Δεν έχουν βγει ακόμα στην αγορά εργασίας. Οι απόφοιτοι λυκείου και οι άνθρωποι που έχουν τελειώσει πανεπιστήμιο και έχουν μεταπτυχιακά προτιμούν το ΣΥΡΙΖΑ. Καθώς επίσης και οι μισθωτοί του δημοσίου τομέα, που εκεί η υπεροχή του ΣΥΡΙΖΑ είναι συντριπτική. Ο ΣΥΡΙΖΑ πάει καλά στις ηλικίες 45-54 χρόνων, κάτι που το καταγράφουμε εδώ και πολύ καιρό, και αυτές είναι οι αμιγώς παραγωγικές ηλικίες, αλλά και αυτές που έχουν θυγεί πολύ περισσότερο τα τελευταία χρόνια από την πολιτική που έχει εφαρμοστεί. Και να πω ότι τα αστικά κέντρα είναι η βασική καλή προπύργιο του ΣΥΡΙΖΑ. Περιοχή για το ΣΥΡΙΖΑ. Άρα η Νέα Δημοκρατία κρατάει κυρίως στην περιφέρεια. Δηλαδή με προηγούμενες έρευνες της ΡΑΣ, Μαρία, ποια είναι η διαφορά? Προηγούμενη διαφορά εμείς έχουμε καταγράψει πριν από αρκετό καιρό, μάλλον έχουμε δημοσιεύσει πριν από αρκετό καιρό, γιατί όπως ξέρετε οι εταιρείες δημοσκοπήσεων καταγράφουν αλλά δεν δημοσιεύουν πάντα. Η προηγούμενη δημοσίευση δική μας ήταν λίγο κάτω από το 4%, ήταν στο 3,8%. Να κάνω εγώ μια ερώτηση. Με αυτή τη δημοσκόπηση αποτύπωση βουλευτικών εδρών μπορούμε να κάνουμε? Για τα δύο μεγάλα κόμματα τουλάχιστον. Τα δύο πιο μεγάλα κόμματα. Αποτύπωση βουλευτικών εδρών είναι σχετικό μπορούμε να κάνουμε, ακριβώς γιατί έχουμε και μεγάλη αδιευκρίνηση ψήφων, είναι γύρω στο 17-18%. Είμαστε πολύ μακριά από τις εκλογές. Πρέπει να πούμε όμως ότι η κατανομή των βουλευτικών εδρών δεν εξαρτάται από τη διαφορά των δύο μεγάλων κομμάτων, αλλά εξαρτάται από το ποσοστό των κομμάτων που δεν θα κατορθώσουν να μπουν στη Βουλή. Να το ρωτήσω αλλιώς. Με αυτό που βλέπουμε, η πιθανότητα αυτοδυναμίας του ΣΥΡΙΖΑ, εφόσον η Βουλή είναι επτακομματική, είναι μεγάλη, είναι μεσαία, είναι μικρή? Μπορούμε να κάνουμε με τα στοιχεία που βλέπουμε και κάνοντας και μια σχετική αναγωγή, ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πολύ κοντά στις 140 έδρες. Συγγνώμη μου είναι λοιπόν ότι ακόμα και αν είναι επτακομματική Βουλή, είναι πολύ πιθανό να σχηματίσει κυβέρνηση. Όμως, πρέπει να σας πω ότι η Νέα Δημοκρατία είναι το μόνο κόμμα που σε αυτή τη φάση έχει εφεδρείες, ακριβώς γιατί έχει στο πλάι του εκ δεξιών της έχει κόμματα τα οποία, αν πάμε σε
συγκυρία μεγάλης πόλωσης μπορεί να αντλήσει δυνάμεις από εκεί. Τους ανεξάρτητους Έλληνες και τον λαϊκό Ορθόδοξο συναγερμό. Έτσι δεν είναι? Το ποσοστό που έχει μειωθεί, η ΑΝΕΛ, πού έχει πάει? Με σχετικά ποσοστά, γιατί ξέρετε ότι και πολλά στελέχη του λαού προέρχονται και από τη Νέα Δημοκρατία κτλ. Και να πούμε ότι η Νέα Δημοκρατία έχει παραδοσιακά ψηφοφόρους οι οποίοι και συναισθηματικά ενδεχομένως αλλά και ιδεολογικά ταυτίζονται με αυτήν, άνθρωποι άνω των 65 χρόνων κυρίως, αγρότες, νοικοκυρές, συνταξιούχοι και περισσότερο κάτοικοι των αγροτικών περιοχών, χωρίς να σημαίνει ότι τα αστικά κέντρα δεν πηγαίνει καλά. Και βέβαια απόφοιτη πρωτοβάθμιας εκπαίδευσης. Ροή από Νέα Δημοκρατία προς ΣΥΡΙΖΑ καταγράφεται? Ναι. Έχουμε, επειδή πλέον οι καταγραφές που κάνουμε αφορούν όταν προσπαθούμε να κάνουμε ανάλυση ψήφου, ζητούμε από τους ψηφοφόρους να μας πούν τι είχαν κάνει στις προηγούμενες ευρωεκλογές και τι είχαν κάνει και στις προηγούμενες βουλευτικές εκλογές. Έχουμε παρατηρήσει λοιπόν ότι σε σχέση με οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας το 2012 είναι σαφώς πολύ λιγότεροι από αυτούς που είναι σήμερα, και πρέπει να πω ότι υπήρξε και ευθεία μετακίνηση ψηφοφόρων από τη Νέα Δημοκρατία προς το ΣΥΡΙΖΑ μεταξύ βουλευτικών του 2012 και ευρωεκλογών του 2014 που ήταν γύρω στο 6 με 7%. Το οποίο το είχαμε καταγράψει και την περίοδο των ευρωεκλογών, αλλά καταγράφεται σταθερά και στην αναδρομική ψήφο. Η στόση των ΑΝΕΛ, πού έχει πάει ο κόσμος που είχε ψηφίσει, είχε φτάσει στο 10 και μετά έπεσε στο 7? Αυτά τα κόμματα, επειδή δυστυχώς είναι μικρά στο δείγμα, δεν μπορούμε με βεβαιότητα να πούμε προς τα πού αναπτύσσεται η φυγόκεντρος, αλλά πρέπει να σας πω ότι πλέον έχουμε και ένα νέο παίχτη που είναι το ποτάμι, όπου έχει πάρει από όλο το φάσμα το ιδεολογικό, πιο πολύ βέβαια από ανθρώπους που είναι πιο κοντά στο κέντρο, χωρίς να σημαίνει ότι δεν έχει και κεντροδεξιούς και κεντροαριστερούς ψηφοφόρους. Στο πρωτογενές δείγμα κάνετε αναγωγές? Όχι. Δεν κάνετε αναγωγές. Ωραία. Στο ποτάμι για ποιο λόγο ψηφίζουνε? Γιατί προφανώς εμπιστεύονται τον αρχηγό του ή τις πολιτικές του, δεν μπορεί να το ξέρω ακριβώς. Πάντως στην ερώτηση που κάναμε σχέση με το ποτάμι, ναι, δεν υπάρχει θεωρούν ότι είναι μέρος του συστήματος περισσότεροι παρά να κομίζει κάτι. Και οι ψηφοφόροι του, ξέρετε από πού προέρχονται οι ψηφοφόροι του? Είναι κυρίως κεντροαριστεροί, και πρέπει να σας πω ότι μεγάλος όγκος των ψηφοφόρων του ποταμιού προέρχονται από τη Δημάρ. Από τη Δημάρ προέρχονται. Δηλώνουν δηλαδή ότι το 2012 είχαν προτιμήσει τη Δημάρ. Η Χρυσή Αυγή εμφανίζεται εδώ πέμπτο κόμμα. Θυμάμαι πριν τις ευρωεκλογές, σε όλες τις δημοσκοπήσεις, βγάζαν την Χρυσή Αυγή αρκετά πιο χαμηλά από εκεί που, εν πάση περιπτώσει, τελικά εμφανίστηκε. Για πολλούς λόγους που μας είχατε πει και εσείς εδώ, κύριε Καρακλούμη, ότι πολλοί κόσμοι δεν το λέει. Τον τελευταίο καιρό έχουμε παρατηρήσει φθήνους απορία στις δυνάμεις της Χρυσής Αυγής. Πρέπει να σας πω όμως ότι η Χρυσή Αυγή πάει αρκετά καλά στα αγροτικά και στη Δυτική Μακεδονία, που εκεί είναι και ένας προνομιακός χώρος και για το ΚΚΕ. Παρά το γεγονός ότι κανείς θα περίμενε ότι το ΚΚΕ θα παίρνει περισσότερες δυνάμεις στα αγροτικά, βλέπουμε να είναι ένα αστικό κόμμα τελικά. Και κάτι άλλο να σας ρωτήσω. Στην προηγούμενη δημοσκόπηση είπατε 4 μονάδες διαφορά. Πόσο είχε η Νέα Δημοκρατία και πόσο ο ΣΥΡΙΖΑ? Δεν έχω πρόσθετα. Δεν τα έχετε πρόκειται. Καλά, εντάξει, δεν πειράζει. Δεν πάμε σε ευθεία σύγκριση ποσοστών, ακριβώς γιατί η συγκυρία μπορεί να είναι διαφορετική. Λοιπόν, κύριε Σπίρτση, κάτι θέλετε να ρωτήσετε εσείς? Όχι, κάτι είπα. Δηλαδή, τι είπατε, δεν είναι αστικό κόμμα. Τα αστικά κέντρα είναι ισχυρό. Ψηφίζετε στα αστικά κέντρα? Προτιμάτε από τα αστικά κέντρα. Ναι, ψηφίζετε. Ο βαθμός συσπήρωσης, κυρία Καρακλούμη, πόσο είναι στο ΣΥΡΙΖΑ και πόσο είναι στη Νέα Δημοκρατία? Στο ΣΥΡΙΖΑ είναι γύρω στο 77%, στη Νέα Δημοκρατία είναι λίγο παρακάτω, κοντά στο 75%. Σε σχέση με τις ευρωεκλογές τελευταίες, είναι αυτό που λέμε, με τις εκλογές του? Ναι, σε σχέση με τις ευρωεκλογές. 77% του ΣΥΡΙΖΑ είπατε, και πόσο της Νέας Δημοκρατίας? Και γύρω στο 73%. Αν πάμε σε σχέση με το 2012 είναι πολύ χαμηλότερα, ειδικά για την Δεν ξέρω αν εσείς, κύριε Μπαλάφα, έχετε κάνει κάποια ερώτηση, κάποιο σχόλιο από αυτού? Όχι, δεν θέλετε. Μιλάνε μόνα τους, με την όποια σχετικότητα πάντα έχουν δημοσκοπήσεις. Τα νούμερα μιλάνε μόνα τους και επιβεβαιώνουν μια τάση. Τίποτα περισσότερο, τίποτα λιγότερο. Και κάτι άλλο ακόμη. Αυτή η καταγραφή για τον Γιώργο Παπανδρέου. Ναι, πολύ σημαντικό αυτό. Να δούμε την κάρτα, αν μπορούμε τον Νίκο τον Καλοκαιρό να ζητήσουμε μια κάρτα. Υπάρχει το 4,1 του Πασόκ που βλέπουμε εδώ και υπάρχει και αυτή η δημοσκόπηση, αυτή η κάρτα. Ναι, η ερώτηση πρέπει να πω ότι είναι μια ανεξάρτητη ερώτηση. Ναι, γιατί δεν μπορεί να μπει κόμμα που δεν υπάρχει σε δημοσκόπηση. Αυτό απαγορεύεται από όσο γνωρίζω. Λοιπόν, λέει, αν ο κύριος Παπανδρέου έκανε κόμμα, θα το ψηφίζατε ή όχι? Απαντάει λοιπόν ελεύθερη απάντηση, απαντάνε 4,6% ναι. Είναι απάντηση ναι, όχι. Δεν έχει να μας πω σωστά. Αυτό όμως το 4,6% είναι στο ίδιο κομμάτι στο οποίο απευθύνθηκε η δημοσκόπηση και έβγαλε αυτό το αποτέλεσμα, σωστά.
Ναι, είναι στο ίδιο δείγμα. Αυτό μας επιτρέπει να πούμε. Είναι μία από τις ερωτήσεις. Μία ερώτηση είναι αυτή που αυτό μας επιτρέπει να πούμε ότι στο ίδιο δημοσκοπικό δείγμα το 4,1 ψηφίζει Πασόκ, το 4,6 θα ψήφιζε Γιώργο Παπανδρέου. Σωστά. Ναι, βέβαια, ευθείες συγκρίσεις σε αυτές τις περιπτώσεις δεν μπορούμε να κάνουμε ακριβώς για ένα συγκεκριμένο λόγο. Γιατί πολλοί από τους ανθρώπους που δηλώνουν ότι θα ψήφιζαν κόμμα Παπανδρέου προέρχονται από το χώρο του Πασόκ, από το χώρο της κεντροαριστεράς και του κέντρου, όπου δεν ξέρουμε στο δίλημμα μεταξύ ενδεχομένως ενός κόμματος Παπανδρέου ή αν το Πασόκ κατέβει στις εκλογές τι θα ψηφίσουν. Πάντως πρέπει να πούμε ότι η δυναμική είναι πολύ περισσότερη από αυτή που καταγράφει το Πασόκ στην πρόθεση ψήφου. Ναι, τι θέλετε να πείτε, κύριε Σπύριτζη, ότι μέσα στο 4,6 μπορεί να είναι ένα μεγάλο μέρος του 4,1. Βέβαια, δεν είναι. Ναι, αυτό είναι σαφές. Όχι, δεν είναι αθρηστικό. Ούτε εγώ είπα ότι είναι αθρηστικό. Μαθηματικά. Άρα μπορεί να έχουμε και άλλο. Δηλαδή, μπορεί να μην μπαίνει. Εγώ άλλο θέλω να ρωτήσω την κυρία Κορακλούμη γι' αυτό. Αν η μέτρηση έγινε με Πασόκ, με Ελιά ή με Δημοκρατική Παράταξη. Δηλαδή, πώς ρωτήσατε. Ναι, εδώ ακριβώς εμείς όταν κάνουμε την ερώτηση της πρόθεσης ψήφου. Ρωτούμε τι σκοπεύετε να ψηφίσετε στις επόμενες εκλογές και δεν διαβάζουμε τα κόμματα. Μάλιστα. Όσοι λοιπόν μας λένε Ελιά Πασόκ, αλλά πρέπει να σας πω ότι το Ελιά δεν το θυμούνται. Πρέπει να το διευκρινίσουμε στην ψήφο του 2014 ρωτώντας τι ψηφίσατε στις ευρωεκλογές και να λένε Πασόκ, οπότε εκεί τους λέμε είχατε ψηφίσει Ελιά. Α, ναι, λέει Ελιά ήταν τότε. Δεν έχει δηλαδή περάσει στο συλλογικό ασυνείδητο. Το πράγμα είναι Πασόκ είναι πολύ πιο ισχυρό. Μάλιστα. Και υπάρχει και μια άλλη ενδιαφέρουσα κάρτα, την οποία θα ζητήσουμε γιατί θα πρέπει να πάμε σε διάλειμμα να σχολιάσουν μετά οι καλεσμένοι μας. Να τη δούμε και αυτή την κάρτα. Κυρία Καρακλούμη, μείνετε λίγο μαζί μας. Αν μπορούμε να τη δούμε, λέει λοιπόν: το ερώτημα είναι επειδή τα γράμματα είναι μικρά και δεν τα βλέπετε και εσείς από εδώ, να τα πω εγώ. Ο Πρωθυπουργός κ. Σαμαράς ανακοίνωσε ότι η Ελλάδα για πρώτη φορά στον προϋπολογισμό του 2015 θα έχει μηδενικό δημοσιονομικό έλλειμμα. Κατά τη γνώμη σας, κύριε Κακλαμάνη, κυρίως απευθύνομαι σε εσάς. Και απαντάει το 86,9%. Η κυβέρνηση δεν δικαιούται να θριαμβολογεί επειδή το μηδενικό έλλειμμα προέρχεται από την υπερφορολόγηση. Και μόλις ένα 10% λέει η κυβέρνηση δικαιούται να θριαμβολογεί επειδή το μηδενικό έλλειμμα προέρχεται από την επανεκκίνηση της οικονομίας. 1 στους 10. Ούτε καν οι ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας δηλαδή. Τώρα είναι ερώτηση σοβαρή που έχει μέσα τη λέξη θριαμβολογεί. Τώρα αυτό θα απαντήσει και η Καρακλούμη, δεν απαντήσω εγώ. Πιστεύω ότι μάλλον λάθος η ερώτηση. Δηλαδή. Αν η κυβέρνηση δεν νομίζω θριαμβολογεί κανένα. Κύριε Μπίστε, την επόμενη φορά θα χαρώ πολύ να έρθετε να διαμορφώσουμε τα ερωτήματα, αλλά ξέρετε ότι είναι και θα χαρείτε, αλλά πάντως, των απαντήσεων. Ναι. Οι ερωτήσεις πρέπει να είναι ψυχρές, όχι να μην έχουν μέσα ψυχρή. Και άποψη. Και προς τη μία και προς την άλλη. Η λέξη περιέχει και άποψη. Υπάρχει όμως και μία άλλη ερώτηση που αν υπάρχει φόβος για να βγει ο ΣΥΡΙΖΑ ή όχι. Εάν, κυρία Καρακλούμη, στο συγκεκριμένο ερώτημα, η ερώτηση ήταν: θεωρείτε ότι είναι μια σχετική, μια επιτυχία της κυβέρνησης το ότι θα υπάρχει μηδενικό έλλειμμα ή όχι? Πιστεύετε ότι το όχι θα ήταν 96%? Κύριε Κακλαμάνη, εγώ δεν θα κάνω υποθέσεις. Εμείς καταγράφουμε τις απόψεις των πολιτών, δεν καταγράφουμε δυνητικά. Μα εγώ δεν αμφισβητώ το 96% που βγάλατε. Σας πληροφορώ πάντως ότι ακόμα και στη Νέα Δημοκρατία το 67,9% θεωρεί ότι έχει υπερφορολογηθεί. Αυτό δεν το συζητώ και μου κάνει εντύπωση που βγάζετε μόνο 67. Εγώ περίμενα ότι θα βγάζετε παραπάνω. Δεν διαφωνώ με αυτό που... Απλά δεν απαντήσατε στο ερώτημά μου. Πού να ξέρει να απαντήσει. Δεν απήντησε τώρα. Εγώ ήμουν σαφής. Μην κάνουμε ότι δεν καταλαβαίνουμε τι ερώτησα. Θέλετε να διατυπώσετε ένα ερώτημα. Γιατί εγώ δεν άκουσα κανέναν να θριαμβολογεί. Ήταν μια θεωρητική ερώτηση. Μια στιγμή, όχι, δεν πανηγύρισε τώρα. Δεν πανηγύρισε τώρα. Εννοείται το τι γράφετε εσείς, όχι εσείς. Επειδή εσείς δεν ανήκετε σε αυτούς που δεν αποτελεί τη Νέα Δημοκρατία από 125 αδόνιδες. Συγγνώμη, με συγχωρείτε να πω. Εντάξει. Ακούσαμε αυτό. Ωραία. Ναι, με συγχωρείτε πάρα πολύ. Δηλαδή, μην παίρνετε τη στάμα 2-3 και το βάζετε. Ναι, αυτό πήγα να σου πω και εγώ. Ότι δεν έχουν. Ο Σαμαράς Βιέρλας τι είπε? Ότι βγήκαμε δεν αν έρθει ο Τσίπρας θα φυλάξουμε στον Είπε η κυρία Καρακλούμη, είπε ο κύριος Κακλαμάνης ότι δεν έχει 125. Τώρα πώς είναι ο πληθυντικός του Άδωνη. Ναι, Αδόνιδες είναι η Νέα Δημοκρατία. Ο καθένας εκφράζει με διαφορετικό τρόπο. Άλλος τριαμβολογεί πράγματι ενδεχομένως και άλλος δεν τριαμβολογεί, αλλά απλώς λέει ότι είναι αυτό μια επιτυχία. Πάντως εμένα μου φαίνεται πολύ υψηλό με βάση τις συσπυρώσεις που είπε η κυρία Καρακλούμη. Ναι. Μου φαίνεται πολύ υψηλό το 21,1 της Νέας Δημοκρατίας. Όταν μας είπε ότι η συσπήρωση είναι κοντά στο 70%. Σας είπα στο περίπου τη συσπήρωση γιατί δεν την έχω μπροστά μου. Σας είπα περίπου που κινείται σε σχέση με το 2014. Αυτό όμως δεν σημαίνει να ξέρετε ότι όταν μιλάμε για συσπυρώσεις
Πάντα υπάρχει και ένα ποσοστό του πληθυσμού το οποίο δεν θυμάται τι έχει ψηφίσει. Και υπάρχουν και αυτοί οι οποίοι δεν θέλουν να μας πούν. Με βάση τις ευρωεκλογές, όχι τις εθνικές. Με βάση τις ευρωεκλογές. Με βάση τις ευρωεκλογές το 73% χωρίς Νέα Δημοκρατία να έχει ροή ψηφοφόρων από άλλα κόμματα είναι κοντά στο 15%. Όχι, δεν θα έχει ροή αυτή τη διαδικασία τώρα, γιατί ακριβώς πρέπει δεν έχει μπροστά αυτά τα στοιχεία και μην τις θα ζητάμε πράγματα που δεν έχει μπροστά. Είναι κοντά στο 15%. Λοιπόν, όταν είναι 73% επί του σας είπα ότι είναι εκεί κοντά. Επίσης, ο ΣΥΡΙΖΑ να το δεχτώ γιατί έχει εισρωές από άλλα κόμματα. Ναι. Ναι, αλλά και πάλι το 77 δεν βγαίνει 24. Εγώ επιτρέψτε μου να πω ότι η ΡΑΣ είναι μία από τις εταιρείες οι οποίες. Αυτό είναι παρακάτω. Εγώ λέω να δεχτώ εκεί, επειδή μας λένε ότι υπάρχει τέτοιο. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ την κυρία Καρακλιούμη. Καλό βράδυ. Να είστε καλά. Το βλέπω πολύ τέτοιο. Να πάμε στο διάλειμμα, γιατί έχουμε να πούμε και άλλα πράγματα. Όχι μόνο να μην μείνουμε μόνο στις δημοσκοπήσεις. Να μιλήσουμε και. Να σχολιάσω. Για να το σχολιάσω. Θα κάνουμε μια βόλτα. Τι θέλετε να πείτε, κύριε Μπαλάφα? Απλά εδώ δεν είπατε στο ερώτημα που υπάρχει, το είδα στο διαδίκτυο. Ποιο? Αν θέλουν εκλογές ή όχι οι πολίτες, γιατί αυτή την ίδια δημοσκόπηση επικαλείται ο ΣΥΡΙΖΑ για να λέει ότι πάμε να γίνουμε κυβέρνηση. Εκεί στην ίδια δημοσκόπηση, όχι αυτή και σε άλλες, βεβαίως οριακά. Το 50-51% λέει όχι, δεν θέλω εκλογές. Εντάξει, υπάρχουν και άλλες βέβαια που λένε ναι, έχετε πάλι δίκιο. Οριακά όμως. Ναι, κοιτάξτε, έχω εδώ ερώτημα μπροστά μου. Συγγνώμη, δεν πάω να το δείξουμε στην κάρτα, με συγχωρείτε. Πιστεύετε ότι μια πρόορη προσφυγή στις κάλπες θα είναι καταστροφική εξέλιξη στην οικονομία? Αυτή είναι ο ισχυρισμός κυβέρνησης. Συμφωνούμε? Λοιπόν, θα ήταν καταστροφική, απαντάει το 47,3, δεν θα είναι καταστροφική, απαντάει το 46,1. Είναι ίσα βάρκα, ίσα νερά. Αυτό λέω. Α, μπράβο, ρε Νίκο. Άρα δεν υπάρχει. Ο σκηνοθέτης μας το βρήκε την ώρα που το έλεγα. Να, ας πούμε, ένα ερώτημα που θέτει η κυβέρνηση είναι μισά-μισά. Βέβαια, και η οικονομία δεν καθορίζεται από τις μετρήσεις. Όχι. Αλλά η άποψη του κόσμου όμως πρέπει να ακούγεται. Η κυβέρνηση ακούγεται, αλλά ξέρετε, η οικονομία δεν διατάσσεται. Ούτε μπαίνει σε ψηφοφορία. Όχι, αλλά την υφίσταται ο κόσμος. Ναι, το αποτέλεσμα της οικονομικής πολιτικής θα υφίσταται ο κόσμος. Και μπορεί από την απελπισία του να θεωρήσει ότι με ένα μαγικό τρόπο θα φύγει από τις δυσκολίες. Αυτό υπάρχει πάντα στη δημοκρατία. Υπάρχει αυτό. Αλλά επιτρέψτε μας και εμάς, σε όσους θέλουν, να πάμε και απέναντι σε αυτή την κατάσταση. Αυτό είπα. Κύριε Μπαλάφα, εσείς. Θέλω να έχετε τη δική μου γνώμη. Εγώ διαχρονικά δεν αμφισβητώ, αλλά ούτε και παίρνω σαν Ευαγγέλιο τις δημοσκοπήσεις. Διαχρονικά. Νομίζω όμως, θα ήθελα να επαναλάβω, ότι και η δημοσκόπηση αυτή επιβεβαιώνει το σύνολο των δημοσκοπήσεων μετά ιδιαίτερα τις ευρωεκλογές και την... Μα γιατί τα λέτε αυτά? Όλες οι δημοσκοπήσεις λένε ότι ο ΣΥΡΙΖΑ είναι μπροστά και θα κερδίσει. Αυτό είναι αδιαφυσβήτητο. Δεν το αμφισβητεί κανείς. Προσχώρησε και ο κύριος Φελέκης αυτό. Την προηγούμενη φορά είχατε επιφυλάξεις προς αυτό. Την προηγούμενη φορά. Και χαίρομαι γι' αυτό. Δεν πιστεύω, δεν πειράζει να το λέμε. Εγώ λοιπόν λέω ότι οι δημοσκοπήσεις αυτό λένε περί πρώτης θέσης. Και θα ήθελα να πω πολιτικά τώρα ότι εφόσον ο ΣΥΡΙΖΑ είναι πρώτη δύναμη, θα σχηματιστεί οπωσδήποτε κυβέρνηση με κύριο ρόλο και κεντρικό ρόλο του ΣΥΡΙΖΑ. Εκείνο που για μας έχει σημασία και από τη δημοσκόπηση είναι ότι εμείς πρέπει να κάνουμε ακόμα κάποιες προσπάθειες, ακόμα σοβαρές προσπάθειες, να φύγει ο φόβος από τον κόσμο. Ο κόσμος δεν έχει να φοβηθεί τίποτα, ούτε η οικονομία, ούτε η δημοκρατία, τίποτα. Δεν έχει να φοβηθεί τίποτα, γιατί βλέπω ότι αυτό το χαρτί παίζουν οι εκπρόσωποι της κυβέρνησης, είτε είναι ΠΑΣΟΚ, είτε Δημοκρατική Παράταξη, είτε Νέα Δημοκρατία. Δεν έχει ο κόσμος να φοβηθεί τίποτα. Κοινοβουλευτική δημοκρατία έχουμε. Δυσκολίες θα υπάρξουν πάρα πολλές, αλλά δεν χρειάζεται κανένας φόβος. Επαναλαμβάνω, έχουμε κοινοβουλευτική δημοκρατία. Σήμερα τα κόμματα είναι εδώ, αύριο είναι στην αντιπολίτευση. Την άλλη μέρα, αν με ΣΥΡΙΖΑ κυβέρνηση, εμείς θεωρούμε ότι θα ξαναγεννηθεί μια ελπίδα. Δεν έχουμε ένα μαγικό κουμπί να γίνουν τα πράγματα παράδειση. Η παράδειση επί της γης, όσοι τους προσπαθήσανε, είτε σπάσαν τα μούτρα τους είτε κάνανε εγκλήματα. Δεν υποσχόμαστε κανένα παράδεισο, δεσμευόμαστε για συγκεκριμένα πράγματα και αυτά για τα οποία δεσμευόμαστε να τα κάνουμε. Και θα έλεγα από την άποψη, ας μην κρίνουν διάφοροι εξιδίων τα αλότρια. Λοιπόν, ποιος άλλος θέλει να τοποθετηθεί? Κύριε Τούσα, ναι, και εσείς να σας ακούσουμε για να πάμε στο διάλειμμα. Τα στοιχεία της δημοσκόπησης είναι προφανές ότι δείχνουν τις τάσεις. Δεν είναι τόσο αθώες, ούτε θα υποβαθμίσω την επιστημονική πλευρά των δημοσκοπήσεων, αλλά και οι ερωτήσεις δεν είναι τυχαίες.
παίζουν πάντα θα υπάρχει κριτική. Παίζουν ένα ρόλο, όπως γνωρίζουμε όλοι, έτσι, στα διλήμματα που βάζουν για να εκμεύσουν απαντήσεις και επίσης να διαμορφώσουν. Είναι λάθος ότι είναι φωτογραφία της στιγμής. Είναι και όργανο επιβολής μιας άποψης. Αυτό θέλω να πω. Το στοιχείο το δεύτερο που δεν θα πρέπει να μας διαφύγει είναι το εξής. Ότι είμαστε σε μια διαδικασία που είναι ρευστό το πολιτικό σκηνικό, η προσπάθεια της συγκρότησης δύο πόλων ισχυρών για συγκρότηση κυβερνήσεων ισχυρών, γιατί είναι προφανές, όλοι αυτό το λένε και το μαρτυρούν με χίλιες διαβεβαιώσεις, πάμε για νέο μνημόνιο, όχι μόνο για την Ελλάδα, πλέον στα πλαίσια της ενισχυμένης οικονομικής διακυβέρνησης. Την πόλωση τη φοβάστε? Όχι, δεν τη φοβόμαστε. Από την άποψη πια ότι οι δυνάμεις που έχουν παλέψει μέσα από την καθημερινή δράση, βασικά την κυρία, στα εργοστάσια, στους κλάδους, στους τόπους δουλειάς, στα πανεπιστήμια, στα σχολεία, στις εργατικές λαϊκές γειτονιές, έχουν πείρα. Αυτή την πείρα καλούμε τον εργατικό, τον λαϊκό κόσμο να την αξιοποιήσει και μπροστά στην καθημερινή μάχη που πρέπει να φουντώσει ακόμα περισσότερο. Και το δεύτερο το στοιχείο είναι το εξής. Εκεί που ποντάρει η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ είναι να σπείρει το φόβο σε ό,τι αφορά τις πολιτικές εξελίξεις, και εκεί που ποντάρει από την άλλη και ο ΣΥΡΙΖΑ είναι το εξής. Εμείς τουλάχιστον από τις επαφές που έχουμε, τις καθημερινές επαφές μέσα στους τόπους δουλειάς, όχι πίστη ότι θα υπάρχει κάποια ριζική αλλαγή σε ό,τι αφορά τη ζωή, την καθημερινή ζωή, την καθημερινότητα τη ζωή των εργατικών λαϊκών στρωμάτων, αλλά στη βάση του μικρότερου κακού. Εδώ η ίδια η ζωή έχει αποδείξει το εξής. Το μικρότερο κακό πάει από το κακό στο χειρότερο. Τώρα είναι η ώρα να αλλάξει. Να ξέρετε κάτι, είναι ένα ζήτημα ο ίδιος εργαζόμενος. Είναι ένα ζήτημα ο ίδιος εργαζόμενος. Πώς αντιδράσει? Αυτόν που κατηγορούσε στην θητεία της διακυβέρνησης της χώρας από τη Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ να μεταφέρεται στο ΣΥΡΙΖΑ και να έρχεται αυτός ο φαύλος κύκλος, όταν η αγανάκτησή του πάλι ανεβαίνει ενάντια στο ΣΥΡΙΖΑ, να επιστρέφει στο ίδιο σχήμα. Είσαι αυτό τον πόλο. Ναι, αλλά αυτό που λέει ο Κουρίς μεταξύ Νέας Δημοκρατίας και ΣΥΡΙΖΑ. Υπάρχει το ΚΚΕ. Υπάρχει το ΚΚΕ που πραγματικά. Η επανάσταση στο προβλεπτό μέλλον δεν είναι. Να σας πω κάτι. Για φανταστείτε. Δεν πάτε εσείς για κυβέρνηση. Έχουμε μια πείρα. Αν σας καλέσει ο ΣΥΡΙΖΑ. Να τελειώσω αυτό πρώτα. Ένα-ένα. Και να κλείσετε, γιατί έχουμε αργήσει πολύ για το διάλειμμα. Ένα-ένα. Είναι το εξής. Το ΚΚΕ έχασε στις τελευταίες εκλογές το 48% της κοινοβουλευτικής του δύναμης. Αυτό ήταν επωφελής για τον εργαζόμενο και το λαό. Δηλαδή, δεν λέμε αν είχε κατακτήσει ο εργαζόμενος. Έβαλε φρένο σε ό,τι αφορά αυτή την αντιλαϊκή πολιτική. Και πώς αξιοποιήθηκε αυτή η ψήφος που πήγε στο ΣΥΡΙΖΑ στο να βάλει ένα φρένο. Να ανακοφιστεί ο λαός. Εδώ υπάρχουν όλες τις προϋποθέσεις με την ενίσχυση του ΚΚΕ και στη Βουλή, αλλά και πολύ πιο περισσότερο στο εργατικό και λαϊκό κίνημα, να αλλάξει η κατάσταση, να αναχαιριστούν αντιλαϊκά μέτρα, να υπάρχουν διεκδικήσεις. Είναι ένα στοιχείο να τελειώσω. Υπάρχουν δύο κλάδοι σε αυτή την κρίσιμη περίοδο. Κλείστε όμως, κύριε Τούσα, παρακαλώ. Κλείσανε με τις συλλογικές τους συμβάσεις, με μικρές αυξήσεις συμβάσεις, με μικρές αυξήσεις συμβάσεις. Κατά τη δράση και των δυνάμεων του ΚΚΕ και των δυνάμεων που συσπηρώνει ευρύτερα το ΠΑΜΕ, αλλά και άλλων συνδικαλιστικών δυνάμεων. Παρακαλώ. Διάλειμμα και κύριε Μπίστη, επιστρέφουμε και ξεκινάμε μέσα στην κουβέντα για να σχολιάσετε και τις δημοσκόπησεις ενδεχομένως. Πάμε στο διάλειμμα. Να μας πείτε τα νέα από την Δημοκρατική Παράταξη. Να μας πείτε, ναι. Και έχουμε και να πούμε μετά, θα πούμε και για το θέμα των δανείων που ενδιαφέρει. Έχουμε και πολλά ερωτήματα από τον κόσμο για το θέμα των δανείων. Στο 12-2 αυτό. Δεν έχουμε. Στο 12-2. Εξειδικευμένο. Δεν έχουμε εξειδικευμένο, αλλά έχουμε πολιτικούς που θα ψηφίσουν ό,τι έρθει στη Βουλή. Λοιπόν, πάμε στο διάλειμμα. Λοιπόν, εδώ επί του πιεστηρίου, εδώ στα διαλύματα βγάζουμε τα εκλογικά αποτελέσματα και κάνουμε και εικασίες για τις συμμαχίες, τις μετεκλογικές, αλλά μιλάμε θεωρητικά μόνο. Λοιπόν, κύριε Μπίστη, να δώσω και εσάς το λόγο, γιατί θέλω να κάνω ένα σχόλιο για αυτά που είδαμε νωρίτερα. Ναι, δύο σχόλια. Το πρώτο είναι ότι οι εκλογές θα γίνουν σε ένα άλλο περιβάλλον. Δεν θα γίνουν εκλογές, ακόμα και αν δεν συγκεντρωθούν οι 180 έδρες, πριν από το Μάρτιο. Κατά συνέπεια, θα πρέπει να δούμε το περιβάλλον και μετά τις 8 Δεκεμβρίου.
Τώρα είμαστε σε ένα καθεστώς αφόρητης πίεσης. 18. Όχι 8, ναι, μετά τις 8 Δεκεμβρίου που αρχίζει και διαμορφώνεται πια η μεταμνημονιακή περίοδος, η οποία πράγματι θα έχει ένα πρόγραμμα. Κανείς δεν είπε ότι θα είναι μια περίοδος απαλλαγμένη πιέσεων ή οτιδήποτε άλλο. Μιλάμε καθαρά στον κόσμο και με ειλικρίνεια. Όταν το δεν ξέρω τι έχει κάνει ο Σαμαράς. Αφήστε με να σας πω εγώ τι σκέφτομαι τώρα, και νομίζω ότι ο μέσος πολίτης ξέρει ότι ούτε αυτό που λέει ο ΣΥΡΙΖΑ είναι σωστό, ότι η μεταμνημονιακή περίοδος θα είναι νέο μνημόνιο οπωσδήποτε, ούτε όσοι λένε ότι θα είμαστε ελεύθερα πουλιά μετά το Δεκέμβριο έχουν δει δίκιο επίσης. Αν το λένε και όποιοι το λένε. Η απλή λογική λέει ότι θα είμαστε υπό μεγαλύτερη επιτήρηση από αυτές που είναι οι υπόλοιπες χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης, γιατί προφανώς θα έχουμε ακόμα βάρη, τα οποία, εδώ θα συμφωνήσουμε όλοι, δεν υπάρχει μαγικός τρόπος να τα βγάλουμε από πάνω. Σε ό,τι αφορά τη μέτρηση. Είπαμε και στο διάλειμμα και θυμόσαστε ότι πριν από τις ευρωεκλογές, εγώ δεν μπορούσα να βρω μέτρηση 2 εβδομάδες πριν τις εκλογές που να δίνει στην ελιά πάνω από 4-4,5-5% εκεί πέρα. Το αποτέλεσμα τους διέψευσε σε όλους. Είναι αυτό που λέτε. Το αποτέλεσμα τους διέψευσε σε όλους. Εμείς ξεκινήσαμε το Σαββατοκύριακο, αργήσαμε πάρα πολύ. Δεν οικοδομήσαμε πάνω σε αυτό το οποίο πήραμε στις ευρωεκλογές. Αυτό είναι ένα σφάλμα το οποίο έγινε. Έχουμε τα εσωτερικά μας προβλήματα, πήγε να τα αναδείξει λίγο και η μέτρηση αυτή. Θέλω να σας πω όμως ότι είμαι απόλυτα βέβαιος ότι η παράταξη στο τέλος θα συσπηρωθεί. Όχι στο σύνολό της, αλλά θα συσπηρωθεί έτσι ώστε να δώσει με μια αξιοπρέπεια τη μάχη. Τώρα και με ένα καλό αποτέλεσμα. Συσπήρωση από πού θα προέρχεται, λέτε? Από τον ευρύτερο χώρο. Αυτός ο χώρος που υπήρχε και ο οποίος έχει διαρρεύσει παντού, και θα έλεγα ότι και πάρα πολλά κομμάτια του τα οποία ευθύνονται για τις παθογένειες του πολιτικού συστήματος δεν είναι πια στη Δημοκρατική Παράταξη και στο ΠΑΣΟΚ, είναι αλλού και θα το βρουν μπροστά τους αυτοί στους οποίους έχει πάει, αλλά αυτό είναι μια άλλη συζήτηση. Αλλά θέλω να πω, και τελειώνω με αυτό για να μην κάνω κατάχρηση του χρόνου, αν υπάρχουν στη δημοκρατία αδιέξοδα. Κοιτάξτε, έχει παρεξηγηθεί αυτή η έννοια. Δεν υπάρχουν αδιέξοδα με την έννοια ότι κάτι θα γίνει, οπωσδήποτε. Θα επιβαληθούν τέτοιου τύπου συμμαχίες ή συνεργασίες, ή θα πάμε σε δεύτερες εκλογές, σε τρίτες εκλογές. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει κάποια στιγμή, τώρα δεν το πολύ λέει, ότι θα πάμε. Το έχει πει. Γιάννη μου, είναι σαν να μου λες ότι δεν είπατε ποτέ ότι θα σκίσετε το μνημόνιο. Εντάξει, αλλά το είπατε κι αυτό. Άστο τώρα να πω εγώ. Όχι παραπολιτικά. Όχι, τελείως πολιτική. Είναι σαν να μου λες ότι έχετε ενιαία γραμμή στο ΣΥΡΙΖΑ. Καλά, δεν σε πιστεύει κανένας τώρα. Μας κοιτάνε απέναντι, είναι δυνατόν. Ξέρουμε ότι υπάρχουν προβλήματα. Άλλο θέλω να πω. Επειδή είπατε μη φοβίζουμε τον κόσμο και μη φοβίζουμε. Όχι, πρέπει να του πούμε όμως την αλήθεια. Και εγώ δεν ήθελα ούτε να φοβήσω ούτε τίποτε. Είπα. Και ο καθένας κρέμεται από το ποδαράκι του. Η πολιτική είναι τέχνη της πρόβλεψης. Πρώτον, δεν θα υπάρξει μαγική λύση. Δεύτερον, η όποια προσπάθεια προσαρμογής στη λογική, δηλαδή που σημαίνει σε γενικές γραμμές στην πολιτική η οποία ασκείται σήμερα, εκεί θα έχει δραματικές συνέπειες. Γιατί άμα λες στον άλλον παραμύθια, και αυτό δεν ισχύει μόνο για τώρα, ισχύει και για μας και για το ΠΑΣΟΚ παλιότερα. Για όλους. Βεβαίως. Με συγχωρείτε, ο κ. Σαμαράς δεν πληρώνει με τον καμένο την αντιμνημονιακή του περίοδο. Αυτό δεν έγινε. Τελαπάρισε το αυτοκίνητο, έφυγε το κομμάτι εκείνο το οποίο πίστευε ότι στα Ζάπια 1-2. Αυτή είναι η πολιτική. Αυτή είναι η πολιτική. Και όχι μόνο τη Χρυσή Αυγή. Συμβαίνουν αυτά τα πράγματα, τα έχουμε πληρώσει όλοι. Και πιστέψτε με, δεν θέλω να κάνω τώρα μικρό αντιπολίτευση στο ΣΥΡΙΖΑ. Αλλά αν δεν γίνει συνείδηση ότι η χώρα είναι σε πάρα πολύ δύσκολη θέση και οι προσαρμογές δεν είναι ειλικρινείς, εκεί θα δουν να τους πάρουν με τις πέτρες, όπως πήρανε και το ΠΑΣΟΚ έλειωσε. Από αυτό έλειωσε το ΠΑΣΟΚ. Και ένα μεγάλο του κομμάτι πήγε εκεί γιατί θέλει να αναβιώσουν η χρυσή παράδειση της προηγούμενης περίοδου. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Και ένα τμήμα του κόσμου. Μην τον αθώνετε και όλο τον κόσμο. Και ένα τμήμα του κόσμου. Πολύ μεγάλο. Πολύ μεγάλο και είναι και καλοδεχούμενο. Ναι, καλοδεχούμενο βεβαίως. Απλώς να το προσέξετε και. Η μεγάλη τους πλειοψηφία είναι αγωνιστές που αγωνίζονταν για τη δημοκρατία, τη λαϊκή κυβέρνηση. Ναι, αλλά ήταν και κάποιοι, κύριε Μπαλάφα, επιτρέψτε μου τώρα, μην κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Ήτανε και κάποιοι που ρίξανε το συνδικαλιστικό κίνημα στα βράχια, κάποιοι οι οποίοι δημιουργήσανε τεράστια προβλήματα, τους ξέρετε, εγώ δεν ήθελα να σας πω ονόματα. Ωραία, ο καλός μήλος όλα τα λέθη, αλλά από την άλλη πλευρά να έχετε υπόψη σας ότι οι δυσκολίες που θα υπάρξουν, κερδίζετε πείτε τις εκλογές, εγώ σας λέω ότι έχουμε χρόνο μέχρι το Μάρτιο, αλλά εγώ σας λέω ότι τις κερδίζετε. Ωραία. Αύριο γίνονται την άλλη εβδομάδα. Σας λέω ότι δεν έχετε plan B, δεν υπάρχει plan B.
σε γενικές γραμμές. Λέτε ότι θα κάνουμε τούμπα, μας είπατε εσείς. Για να κινηθείτε σε ρεαλιστική γραμμή. Θα κάνουμε τούμπα. Αυτό είπατε. Ναι, τι πλάν B και πλάν A μου λέτε. Αυτό σας λέω. Το ίδιο μα πράγμα μου λέτε, λέτε. όχι. Γιατί μου λέτε ότι θα κάνουμε ό,τι κάνει και η κυβέρνηση. Σας λέω. Μα μου λέτε ότι θα κάνουμε ό,τι λέει η κυβέρνηση. Σε γενικές γραμμές δεν σας είπα να κάνετε τα ίδια ακριβώς. Κύριε Παλάβα, δεν σας είπα ακριβώς τα ίδια. Τώρα αλλάζουμε. Όχι ακριβώς τα ίδια. Τώρα κάνετε ότι δεν καταλαβαίνετε. Όχι, δεν καταλαβαίνω πάρα πολύ καλά. Σας λέω ότι η διαπραγμάτευση που θα κάνετε κι εσείς θα είναι σε γενικές γραμμές η διαπραγμάτευση που γίνεται σήμερα. Η μη διαπραγμάτευση. Μα μπορούσε να κάνει. Δεν θέλω να πω για τους τωρινούς. Θα το πω αργότερα για τους τωρινούς. Μα μπορούσε να κάνει, αγαπητέ μου, διαπραγμάτευση ο Παπακοσταντίνου ανεκδίκητος. Που αν τολμούσε να πει κάτι περί διαπραγμάτευση, τον είχαν στο τσεπάκι του οι Γερμανοί, η μισή του οικογένεια ήταν στις λίστες Λαγκάρντ. Τι να κάνουν διαπραγμάτευση. Εσείς δεν είχατε καταλάβει, με συγχωρείτε, σε ποια κατάσταση ήταν η χώρα, δεν είχατε καταλάβει. Αν δεν το είχατε καταλάβει, τι να κάνουμε. Η χώρα ήταν και είναι τώρα σε χειρότερη. Σε χειρότερη είναι. Είναι σε χειρότερη. Σε χειρότερη είναι βεβαίως. Είναι σε χειρότερη από το 9. Διότι συνεχώς πέφτει το εισόδημα από το 9 και από το 10, πέφτουν οι συντάξεις από το 9 και το 10. Ενώ εσείς θα τον οδηγούσατε στην απόλυτη χρεοκοπία. Η φτώχεια έχει μεγαλώσει. Βεβαίως η χειρότερη κατάσταση για το λαό μας και τη χώρα μας. Παρακαλώ. Είναι θεμελιώδης διαφορά. Επιτρέψτε μου να πω ότι αυτοί οι οποίοι δεν κατάλαβαν. Αφήστε με να πω κι εγώ την απόφαση. Μας σώσανε. Κύριε Παλάφα, αφήστε να τελειώσετε. Πάμε σε διάλειμμα. Αλλά επιτρέψτε μου να πω, η άτακτη χρεοκοπία τύπου Αργεντινής, την οποία τη βλέπατε έτσι με μια συμπάθεια, αυτή η συγκυβέρνηση με όλα τα στραβά της κράτησε τη χώρα όρθια. Αυτό, αν δεν το αναγνωρίσετε, θα το βρείτε μπροστά σας. Γιατί περίπου αυτά θα κάνετε. Λοιπόν, αυτή είναι η πρόβλεψή μου. Πρέπει να ξαναπάμε εγώ τώρα. χαιρετίζω την ίδια αλλαγή του Νίκου εντός ημιώρου. Ότι από θα κάνετε τα ίδια θα κάνετε περίπου τα ίδια. Χαιρετίζω τη ρεαλιστική είναι του μεγαλύτερο από ό,τι ήταν το 2009. Ναι, αλλά δεν υπάρχει έλλειμμα, κύριε Κουρί. Όχι, πώς δεν υπάρχει. Έτσι είναι. Και αυτό το αναγνωρίζουν όλοι οι θεσμοί ευρωπαϊκοί. Μη μου λέτε ανέβηκε το χρέος. Όχι, κοιτάξτε κύριε Κουρί, με συγχωρείτε γιατί αυτό το ακούω συνέχεια. Βεβαίως το χρέος ανέβηκε γιατί δανειστήκαμε, αλλά αυτό το οποίο είναι θετικό και γι' αυτό οι αγορές σε μια πρώτη φάση αντέδρασαν θετικά είναι ότι δεν υπάρχει πρωτογενές έλλειμμα πια. Εμείς παραγάγαμε έλλειμμα κάθε χρόνο. Δεν το καταλαβαίνω. Αυτό είναι απλή αριθμητική. Αυτό το πρωτογενές που έχετε δεν υπάρχει έλλειμμα, γιατί κόψατε τη ζωή του κόσμου. Τι είναι. Όταν κόβεις μισθούς. Εσείς τι θα κάνατε, κύριε Κουρί, με συγχωρείτε. Θα κόβατε χρήμα. Θα κόβατε χρήμα. Αν έχω μια επιχείρηση. Δεν είμαστε Ηνωμένες Πολιτείες. Ο Ομπάμα μπορεί να κόψει χρήμα. Αν έχω μια επιχείρηση, γιατί αυτό δεν το μετράτε και δεν έχω να πληρώσω. Και από εκεί πέρα λέω εντάξει, μια χαρά είμαι. Τι εναλλακτικές λύσεις είχατε? Την άτακτη χρεοκοπία. Μα μην πανηγυρίζουμε. Όχι, μην πανηγυρίζουμε. Μα ποιος πανηγυρίζει? Μας είδατε να πανηγυρίζουμε. Λοιπόν, κύριε, παρακαλώ. Είναι σαν το ερώτημα για τη θριαμβολογία. Ακούσατε κανένα μας να θριαμβολογεί? Πρέπει να πάμε σε διάλειμμα ξανά τώρα, μου λένε, και επιστρέφουμε σε 2 λεπτά. Τι να κάνουμε. Κανόνες αγοράς. Επιστρέφουμε. Υπόψη τις υποχρεώσεις που έχει το κράτος απέναντι στους πολίτες. Πάμε στο διάλειμμα εσάς, κύριε Κλαμμένα. Λοιπόν, επιστρέφουμε σε 2 λεπτά, παρακαλώ. Παρακαλώ, κύριε Τούσα. Και τι είναι τώρα το πρωτογενές πλεόνασμα? Κύριε Τούσα, σας παρακαλώ. Πάμε στο διάλειμμα. Μετά. Πάμε στο διάλειμμα μετά. Λοιπόν, επιστρέφουμε στη συζήτησή μας που είναι αρκετά ζωηρή για το τελευταίο κομμάτι της. Και Νίκο Φελέκη, τι ήθελες να πεις? Όχι, δεν ξέρω αν κλείσαμε το κομμάτι των δημοσκοπήσεων. Θέλω να πω ότι εγώ θα συμφωνήσω με αυτά που είπε ο Μπίστης σε σχέση με το ότι το τοπίο είναι δύσκολο και ότι και η κυβέρνηση του ΣΥΡΙΖΑ θα αντιμετωπίσει πάρα πολλές δυσκολίες και θα έχει πάρα πολλές δυσκολίες να κάνει και ελιγμούς. Αλλά σε σχέση με τη δημοσκόπηση, θα θυμίσω τον κύριο Μπίστη ότι υπήρχαν και δημοσκοπήσεις που του δίνανε 7 και 8% και το Πασόκ έπιασε το maximum αυτών που του δίνανε και το χρησιμοποιούσε ως επιχείρημα για να κατηγορήσει τις άλλες δημοσκοπήσεις που του δίνανε χαμηλά. Έλεγε ότι υπάρχουν και αυτές οι δημοσκοπήσεις που δίνουν 7 και 8%. Αλλά σε σχέση με το αποτέλεσμα ήταν το μοναδικό φαινόμενο όπου όλα τα κόμματα έγινε σύγκριση σε σχέση με το ποσοστό των εκλογών του 12 που είχαν πάρει, ενώ το ποσοστό του Πασόκ έγινε σύγκριση σε σχέση με τις δημοσκοπήσεις. Κάτι πρωτοφανές. Δεν είπαν ότι από το 12-13% έχασε το 40% της δύναμής του.
είπανε και όπως είπε ο κύριος Μπίστης, ανεβήκαμε σε σχέση με τις δημοσκοπήσεις. Αυτό είναι πρωτοφανές. Όλοι είπαν: η Νέα Δημοκρατία έπεσε, ο ΣΥΡΙΖΑ ανέβηκε, το ΚΚΕ ανέβηκε. Το ΠΑΣΟΚ ανέβηκε σε σχέση με τις δημοσκοπήσεις. Ανέτρεψε την περιραίουσα ατμόσφαιρα. Μα δεν είναι όμως αυτό. Εσείς είπατε ότι οι δημοσκοπήσεις είναι και εργαλείο ταυτόχρονα. Βεβαίως είναι και εργαλείο. Βεβαίως. Αλλά χρησιμοποιήθηκε κατά κόμματα από τα κυβερνώντα κόμματα. Διαβάσω 2 μήνυμα, είναι πάρα πολλά τα μηνύματα. Επειδή αναφέρονται προσωπικά σε παριστάμενους εδώ, δεν έχει νόημα να τα διαβάσω. Διαβάσω 2 τα οποία πιο γενικά. Αν μας βρει να τα πει. Ένας φίλος λέει εδώ από τη Νέα Αρτάκη: εγώ ψηφίζω από το 1974 και ποτέ κανείς δεν με έχει πάρει τηλέφωνο για δημοσκόπηση. Αυτό είναι ένα ερώτημα που το βάζει πολλοί κόσμος και σε εσάς φαντάζομαι δεν το βάζει όταν μιλάτε και σε μένα όταν βρίσκομαι έξω με κόσμο. Πραγματικά αυτό είναι αλήθεια. Εμένα βέβαια μου έχει τύχει έτσι, και δεν μπορώ να απαντήσω κιόλας λόγω της δουλειάς, αλλά πολλοί κόσμος ρωτάει. Επίσης, τώρα ένας φίλος από την Νίκαια, κύριε Κακλαμάνη, με τα στοιχεία του εδώ. Είμαι άνεργος, είμαι άπορος, είμαι ανασφάλιστος. Στεναχωριέμαι για την κατάδια της Ελλάδας. Νιώθω ότι με κοροϊδεύουν. Λέει, δεν έχω να φάω. Και τέτοια μηνύματα, ξέρετε, κάθε μέρα παίρνουν πάρα πολλά και φαντάζομαι ότι και εσείς σε κάποιες γειτονιές της Αθήνας που γυρίζετε έτσι. Στο κέντρο της. Δεν καταλάβω. Ειδικά στις γειτονιές της Αθήνας. Ναι. Εγώ μένω σε αστική γειτονιά της Αθήνας, στο Παγκράτη. Στο Παγκράτη μένετε εσείς. Είναι αστική. Όχι μέγαλο αστική. Θα σας πω απλό παράδειγμα. Δεν υπάρχει μέρα που να πηγαίνω να αφήσω σκουπίδια στο σκουπιδοδενεγέ. 15 μέρες στο Βασιλόπουλο και ψωνίζω τα απαραίτητα. Θυμάμαι πριν 3 χρόνια όλες οι κυρίες της γειτονιάς φεύγανε με 2 καροτσάκια. Τώρα φεύγουν με 2 τσάντες στο χέρι. Αυτό είναι ακόμα, αν θέλετε, πιο κραυγαλαία απόφαση ότι πράγματι στήφτηκε ένα πολύ μεγάλο κομμάτι και η μέση αστική τάξη για να βγει αυτό το 0 του ελλείμματος, το οποίο δεν είναι για να θριαβολογούμε, αλλά στο αξιοποιήσουμε σωστά σε σχέση με τους έξω. Διότι σε αυτόν τον άνθρωπο τι θα κάνει, και ό,τι καν του πεις δεν είσαι πιστικός. Αυτά δεν τα βλέπουν έξω. Και επιμένουν στην ίδια δουλειά. Δεν ξεσπηγούν καθόλου. Ο κύριος Μπίστης είπε κάτι, ότι να περιμένουμε και το Δεκέμβριο και ότι μέχρι το Μάρτιο μπορεί να είναι άλλο το πολιτικό κλίμα. Για να έρθει όμως αυτό το άλλο πολιτικό κλίμα, γιατί καταρχήν θα συμφωνήσω μαζί του, δεν θα γίνει της επιφυτίσεως του Αγίου Πνεύματος. Ψηφίσαμε ένα νόμο. Δεν είναι 17 ημέρες τώρα που τον έχουμε ψηφίσει. Κάναμε συνεδρίαση Παρασκευή μάλιστα. Για να μην χάσουμε ούτε καν το Σαββατοκύριακο. Μάλιστα. Και τη μείωση των πρόσωπων. Δεν έχει βγει ακόμα η ερμηνευτική εγκύκλειος για να δει και ο κύριος Φίντης τι ενημέρωση θα κάνει στα μέλη του, εάν μπορούν κάποιοι μηχανικοί από αυτούς που είπε να ενταχτούν ή όχι. Αυτά είναι απίστευτα πράγματα. Με ένα κουμπί δεν αλλάζει το κλίμα. Θα δείτε τώρα με τα κόκκινα δάνεια που καταρχήν είναι ένα καλό νομοσχέδιο. Μπορεί να γίνει και λίγο καλύτερο γιατί έχει κάποιες γκρίζες ζώνες. Όσο πρόλαβα να το διαβάσω από το μεσημέρι, γνωρίζοντας ότι θα έρθω εδώ, του έκανα μια πρώτη ανάγνωση. Για τα επαγγελματικά. Για τα επαγγελματικά. Τώρα για τα στεγαστικά, μη σπέβδετε να αρπαχτείτε από αυτό που είπε στη συνέντευξη ο κ. Δένδιας. Μπορεί να δείτε να πάει παράταση η μη κατάργηση των πληστηριασμών, ο νόμος Κατσέρη δηλαδή για 1 χρόνο, και μέσα στο χρόνο με ηρεμία να καταλήξουμε σε έναν νόμο που ενδεχομένως να έχει και αυτά, γιατί υπάρχει και μια άλλη άποψη που έχει το μπει, να μπει ένα πλαφόν 300.000 αντικειμενική αξία, αυτά προστατεύονται απολύτως, αλλά αν έχω ένα σπίτι 1,5 εκατομμύριο, με συγχωρείτε, δεν μπορώ να πείσω και εύκολα τον άνθρωπο από την Νίκαια ότι είμαι φτωχός και πρέπει να προστατευτεί το σπίτι του 1,5 εκατομμυρίου. Έτσι, κάτι περίεργο σημαίνει. Αλλά αυτό που περιγράφεται τώρα δεν το είπε σήμερα ο κ. Δένδιας. Όχι, είναι άλλο. Το οποίο δεν εκπλαγείτε να το δείτε, να συμβαίνει. Εγώ τι είπε ο κ. Δένδιας. Επίσης, είναι άλλο. Το λέμε, το ξαναλέμε. Εσείς από αυτό το κανάλι το έχετε στηρίξει. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει πει μέσω ανθρώπων, ναι, το ψηφίζουμε αυτό. Όλη η Βουλή θα το ψηφίσει. Αυτή η περίφημη προσωποκράτηση, όταν δεν υπάρχει δόλος. Γιατί δεν το φέρνουμε. Ξέρετε πόσο ψυχολογική ανάσα, όχι οικονομική ανάσα, ψυχολογική ανάσα θα δώσουν. Δηλαδή αυτό το κλίμα μπορεί να αλλάξει εάν γίνουν συγκεκριμένα πράγματα όμως, έτσι. Εάν γίνουν συγκεκριμένα πράγματα. Και τη δικαιοσύνη με άλλες υποθέσεις πάλι. Εγώ δεν μπορώ να καταλάβω. Και εν πάση περιπτώσει τι να πρωτοπρολάβει. Τώρα, εγώ δεν ήμουν. Το ότι επέστρεψα δεν σημαίνει ότι ξαφνικά εξομαλύνθηκα στο 100% οι σχέσεις μου με τον Πρωθυπουργό. Αλλά πού να πρωτοπρολάβει και αυτός δηλαδή. Συγγνώμη, δηλαδή ο Σαμαράς πρέπει να βγάλει την ερμηνευτική εγκύκλιο τις εκατοδόσεις. Ποιος έβαλε όμως, ποιος τοποθέτησε. Συμφωνούμε. Μην με τσιγκλάτε εκεί και αρχίσω περί του μεγαλοπρεπούς πάλι κτλ. Πήγαν οι μικροομολογιούχοι. Ένα τεράστιο θέμα. Δεν τους δέχτηκε καν ότι υφυπουργός.
Ούτε η υφυπουργός δεν τους δέχτηκε. Προχθές που ήταν η μέρα της αποταμίευσης. Συγγνώμη, αυτό είναι αλαζονικό πράγμα. Που έχει αρχίσει βεβαίως η λέξη αλαζονία, δεν αναφέρομαι στον εκδεξιόν μου καθήμενον, και σε αρκετούς άλλους από το ΣΥΡΙΖΑ, αλλά υπάρχουν και αρκετοί που έχουν αρχίσει να λένε πράγματα που δείχνουν αλαζονία, που μου θυμίζει το Πασόκ της περίοδου 81-85. Λοιπόν, πάμε στον κύριο Σπίρτζη, γιατί έχουμε πολύ λίγο χρόνο πια. Πάμε στον κύριο Σπίρτζη, τον έχουμε αδικήσει στην κουβέντα αυτή, για να σας ακούσουμε και εσάς. Και με βάση αυτά που είπε ο κ. Κακλαμάνης, μια τοποθέτηση, αν θέλετε να κάνετε. Κακλαμάνης, υπάρχουν και πολλά άλλα. Παραδείγματος χάρη, υπάρχει το ΚΕΑΟ. Δηλαδή, το κέντρο είναι το φιλόν. Ναι. Ήρθε ένας γραφειοκράτης Βέλγος που στην πατρίδα του κάνει άλλα πράγματα και επέβαλε να γίνει το ΚΕΑΟ. Δηλαδή, όποιος δεν μπορεί να ανταπεξέλθει στις ασφαλιστικές του εισφορές, όποιος δεν έχει ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, του παίρνουμε το σπίτι. Δηλαδή, σε όποιον δεν παρέχουμε ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, το λόγο που χτίστηκε το κοινωνικό κράτος και τα ασφαλιστικά ταμεία, τον τιμωρούμε και από πάνω. Επομένως, σε αυτό το επίπεδο πρέπει να γίνουν πάρα πολλά και πρέπει να γίνουν πολλά γιατί ο πολίτης βλέπει το εξής. Προφανώς δεν θα ξεπεραστεί η κρίση έτσι. Προφανώς οι πολίτες θα κάνουν και άλλες θυσίες, περισσότερες και η ελληνική κοινωνία. Αλλά θέλει δύο πράγματα, τρία. Το πρώτο που πρέπει να δει είναι ίχνη κοινωνικής δικαιοσύνης. Δεν μπορεί να παίρνεις το σπίτι του άλλου γιατί δεν μπορεί να πληρώσει ασφαλιστικές φορές και να κάνεις δώρο το ελληνικό. Εκείνη το έχετε εκτιμήσει πως είναι τριπλάσια τιμή. Βέβαια, τριπλάσια τιμή στο σενάριο που έχει επιλέξει το ΤΑΙΠΕΔ. Όχι τριπλάσια τιμή. Στο 300 που ήταν στην αρχή. Ακριβώς. Η πενταπλάσια. Ακριβώς. Μετά, αν επιλέξουμε άλλα σενάρια που τεχνοκράτες που έχουν δει το θέμα. Και αυτό έχετε κάνει με προσφυγή, Εμείς, όπως οφείλαμε στην ελληνική κοινωνία και στην ελληνική κυβέρνηση, απλά η ελληνική κυβέρνηση δεν ήθελε τη συνεργασία μας και το ΤΑΙΠΕΔ το ίδιο. Από τη στιγμή που εντοπίσαμε ότι υπάρχουν τέτοιες διαδικασίες και τέτοιου είδους ξεπούλημα της δημόσιας περιουσίας, κάναμε μία πρώτη εκτίμηση του ελληνικού, επιστημονικά τεκμηριωμένη, δημόσια. Καλέσαμε το ΤΑΙΠΕΔ και το Υπουργείο Οικονομικών. Δεν ήρθε κανείς βέβαια. Ευτυχώς ήρθαν όλα τα κόμματα, και αυτό οφείλω να το πω, που είχαν κληθεί, γιατί δεν τα καλέσαμε και όλα. Το δεύτερο είναι ότι πρέπει να υπάρχει ένας πατριωτικός χαρακτήρας και στα εθνικά θέματα, αλλά και στον τρόπο που χειριζόμαστε ή που συζητάμε με την Τρόικα και τους δανειστές. Πάντως για το ελληνικό, κύριε Σπίρτζη, νομίζω έχει βγει και μια απόφαση του 7ου κλιμακίου του Ελεκτικού Συνεδρίου τον Αύγουστο που απορρίπτει αυτό. Εκκρεμεί η απόφαση στην Ολομέλεια, κύριε Κακλαμάνη. Αλλά ναι, έχει βγει σε κλιμάκιο. Εμείς έχουμε δεσμευτεί πάντως ότι θα συνεχίσουμε αυτόν τον τρόπο αντίδρασης, διότι πρέπει να αλλάξουμε και τον τρόπο που αντιδρούμε και τα μέσα που αντιδρούμε για να έχουμε σαν κοινωνία έναν άλλο τρόπο που φερόμαστε τα πράγματα. Θα το κάνουμε και στα δίκτυα της ΔΕΗ, θα το κάνουμε και αλλού. Όπου θεωρούμε δηλαδή ότι δεν τηρούνται σοβαρές αδιαφανείς διαδικασίες και όπου διακυβεύονται άλλα πράγματα που έχουν να κάνουν με τη χώρα μας και πώς θα βγει από την κρίση, θα προχωράμε σε τέτοιου είδους ενέργειες και το λέμε προς όλες τις κατευθύνσεις για να μην λένε μετά άλλα. Το δεύτερο λοιπόν που ήθελα να πω είναι ότι πρέπει να έχουμε ένα πατριωτικό χαρακτήρα και μια περηφάνεια που έχει ο λαός μας. Ποιος νομιμοποίησε την Τρόικα να βάζει στο τραπέζι την κυβέρνηση αν θα κάνει 72 δόσεις ή 80 δόσεις ή 85 δόσεις? Για όνομα του Θεού. Ποιος νομιμοποίησε την Τρόικα και της έδωσε δικαίωμα αν θα έχουμε ένα ευρωπαϊκό εργασιακό πλαίσιο και κατάργησαμε τις συλλογικές συμβάσεις εργασίας? Ποιος νομιμοποίησε? Η Τρόικα μπορεί να έρθει στη χώρα να κάνει με την κυβέρνηση μια διαπραγμάτευση πώς θα πάρει πίσω τα λεφτά της. Όχι για τα εσωτερικά της χώρας μας. Όχι για το αν θα γίνουμε τριτοκοσμική χώρα διαλύοντας τα πάντα. Σε όλα επεμβαίνει. Μα αυτό λέω. Ποιος της δίνει αυτό το δικαίωμα? Άρα, από αυτή τη σκοπιά, ο ΣΥΡΙΖΑ έχει δίκιο που λέει μη διαπραγμάτευση. Βεβαίως δεν θα λυθεί η κρίση έτσι και βεβαίως όποιος λέει ότι αν έχουμε μια ανατροπή της κυβέρνησης βγαίνουμε από την κρίση, δεν βγαίνουμε έτσι από την κρίση. Και δεν βγαίνουμε από την κρίση χωρίς σχέδιο και χωρίς την κοινωνία συμμέτοχη. Αλλά δεν είναι το μόνο. Έχουμε και μια, δεν μας έχει ρωτήσει κανείς. Πάντως, κύριε Σπίρτζη, την νομοποίησε την Τρόικα, ή μάλλον νομοποιήθηκε η Τρόικα, αυτή τη στιγμή έδωσε λεφτά.
Όταν σου δίνει λεφτά, θέλει να τα πάρει και πίσω. Δεν είναι έτσι. Θέλει να τα πάρει και πίσω. Δεν είναι καθόλου έτσι. Να δηλαδή ρωτούσαμε τότε την κοινωνία. Δεν είναι να παίρνουμε μόνο τα λεφτά, τα παίρνουμε βάσει συμπεφωνημένων. Να ρωτούσαμε τότε την κοινωνία με δημοψήφισμα. Από την αρχή του ανετράπει μια κυβέρνηση. Όταν πήγε να θέσει δημοψήφισμα, ανετράπει. Υπάρχει κάτι πιο ισχυρό. Δεν θέλω να σας διακόψω. Για το οποίο έδωσε το δικαίωμα να ζητάνε 72 ή 100 ή 90 ή 50. Όχι. Είναι συγκεκριμένα. Κύριε Φελέκη, είναι το εξής. Το σύμφωνο σταθερότητας, σύμφωνα με τους κανονισμούς, μπορεί μια χώρα όταν η Ευρωζώνη εκτιμήσει ότι μια χώρα μπορεί να δημιουργήσει συστημικό πρόβλημα, μπορεί να την θέσει σε αυστηρούς όρους επιτήρησης και να μην έχει δικαίωμα αυτή η χώρα ούτε συμμετοχή στην ψηφοφορία, αν δεν εφαρμόσει τους στόχους του προγράμματος, να επιβληθούν ποινές. Όλα τα κόμματα είναι μια εξέλιξη που είναι το τίμημα για το λαό μας ό,τι αφορά την ένταξη στην παραμονή. Αυτό είναι έξω από την Ευρώπη. Γιατί κοροϊδεύουμε τον κόσμο δηλαδή. Έτσι είναι, αλλά όλα τα κόμματα έχουν επιλέξει τον ευρωπαϊκό δρόμο. Ναι, μα όχι. Άρα έχετε κάποιους κανόνες. Αυτό λέω. Εφόσον έχουν βάλει και η κυβέρνηση της Νέας Δημοκρατίας και του ΠΑΣΟΚ παδιά τις υπογραφές τους, να δέσουν χειροπόδαρα το λαό. Εσείς έχετε πει εκτός Ευρώπης. Προφανώς. Αλλά όλα τα άλλα κόμματα. Δηλαδή σε μεγάλη πείνα. Να το πούμε κι αυτό όμως. Να πέσουμε σε μεγάλη πείνα. Ακούστε κάτι. Δεν είναι εντός Ευρώπης να μην έχουμε εργασιακές συμβάσεις. Δεν είναι εντός Ευρώπης να κατάσχουμε τα σπίτια για τις ασφαλιστικές φορές. Στην Γαλλία και στην Ιταλία γίνεται συζήτηση για τις εργασιακές σχέσεις. Ναι, αλλά στη Γαλλία και στην Ιταλία. Χώρες, η Γαλλία και η Ιταλία. Και εκεί υπάρχει και εκεί υπάρχει επιτήρηση. Αξιοπρέπεια, κύριε Μπίστη. Κάτι εδώ δεν είναι. Εντάξει, και εκεί υπάρχει επιτήρηση. Μια κουβέντα να κλείσουμε, παρακαλώ. Μια κουβέντα χρειάζεται να πω. Αυτό που θέλω να πω είναι το εξής πράγμα. Όχι πολιτικά, σε ό,τι αφορά κοινωνικά με αυτό που είπε ο κύριος Μπίστης. Για φτώχεια και εξαθλίωση. Ακούστε να σας πω κάτι. Πολιτικά η Νέα Δημοκρατία και το ΠΑΣΟΚ έχουν κάνει εγκλήματα σε βάρος του ελληνικού λαού και αποτελεί απίθανο θράσος εκ μέρους σας να προκαλείτε την νοημοσύνη και την υπερηφάνεια του απλού του εργάτη, του εργαζόμενου, γιατί είναι πρώτη παραγωγική δύναμη που έχει διαμορφώσει και έχει φτιάξει αυτό το πλούτο. Θέλω να σας πω το εξής πράγμα. Με όλα τα σας τραβάει η Ευρωπαϊκή Ένωση. Σας παρακαλώ πάρα πολύ, επειδή κλείνουμε, δεν έχουμε άλλο χρόνο. Για αιματοκύληση στα Βαλκάνια. Λοιπόν, κύριε Μπαλάφα, πολύ γρήγορα, αν μπορείτε. Εγώ θέλω να πω κάτι που δεν το περιμένετε. Ως πολιτικός μηχανικός θέλω να εκφράσω τη συμπαράστασή μου στους μηχανικούς οι οποίοι αγωνίζονται, ζορίζονται τρομακτικά την περίοδο αυτή, στο ΤΕΕ και στον πρόεδρό του, και ιδιαίτερα στους νέους μηχανικούς, οι οποίοι, αν δεν κάνω λάθος, πρόεδρε, σε μεγάλο ποσοστό φεύγουν στο εξωτερικό. Καταρχάς τα 2/3 δεν δίνουν εξετάσεις. Δεν ήθελα να το πω εγώ. Για να μην πληρώσουν τις ασφαλιστικές και δίνουν τη μάχη όσοι είναι εδώ. Και το δεύτερο, πρέπει να έχουμε καθαρό ένα πράγμα. Ότι η ανάπτυξη σε τούτο τον τόπο με εν λειτουργία εφαρμοστικούς μνημονιακούς νόμους δεν μπορεί να υπάρξει. Όπως δεν μπορεί να υπάρξει διέξοδος και έξοδος στις αγορές, αν θέλετε, χωρίς δίκαιη και βιώσιμη λύση για το δημόσιο χρέος. Λοιπόν, τώρα, από εκεί και πέρα ο καθένας μπορεί να λέει και να κάνει όποιος το βλέπει. Δικαίωμά του είναι. Δημοκρατία έχουμε στην τελευταία ανάλυση. Πολύ όλους, κύριε Σπύριτζη, και εσάς, κύριε Τούσα, κύριε Μπίστη, κύριε Μπαλάφα, κύριε Κλαμάνη, Νίκο Φελέκη, και εσάς ευχαριστούμε πολύ.